Καλησπέρα σε όλους. Είμαι ο Βασίλης. Σας καλωσορίζω στη σημερινή μας ενημέρωση. Τώρα περιμένουμε λίγο να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις. Κάποιοι άνθρωποι ήδη συνδέονται ακόμα. Έχουμε κάποια προβλήματα στη σύνδεσή τους στο Facebook και στο σελίδα μας. Σε περίπου 30 δευτερόλεπτα θα ξεκινήσουμε. Απλά όσοι με ακούτε, επειδή έχουμε αρκετό κόσμο σήμερα στην αίθουσα, αν και θα μαγνητοσκοπηθεί όπως είπα αυτή η ενημέρωση, γράψτε μου κάτω ότι με ακούτε. Καλύτερα να μου γράψετε στο Facebook είτε σε προσωπικό μήνυμα είτε και στη σελίδα μας από κάτω που βλέπετε την ενημέρωση. Από κάτω έχει ένα text chat του Facebook. Απλά εκεί ένα OK. Κάποιοι μιλάτε ήδη στο Facebook. OK, κάποιοι με ακούτε ήδη. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, αν κάποιοι με ακούτε λίγο με καθυστέρηση ήχου ή μπήκατε λίγο καθυστερημένα, απλά πάτε το βίντεο πίσω. Αν και είναι live η ενημέρωση, θα στη δείξω από την αρχή. Λοιπόν, το όνομά μου είναι Βασίλης. Σας καλωσορίζω στην σημερινή ενημέρωση μας πάνω για το πώς κάποιος μπορεί να χτίσει μια online επιχείρηση στο eBay και στο Amazon, χωρίς προϊόντα, χωρίς να ρισκάρει τίποτα, χωρίς να παρακαλάει γνωστούς και φίλους, χωρίς όλα αυτά που ίσως ξέρουμε και έξω ότι πρέπει να κάνει κάποιος για να δουλέψει και για να έχει ένα αποτέλεσμα. Λοιπόν, λοιπόν και από την Αθήνα με ακούνε. Ωραία. Και από πιο ψηλά παιδιά από Θεσσαλονίκη ξέρω είμαστε κάποιοι σήμερα μέσα ίσως. Είχα δει ποιοι θα είστε στο event από το Facebook. Σίγουρα κάποιοι με βρήκατε από το email. Είστε εδώ λοιπόν γιατί κάποιος είτε σας κάλεσε να το δείτε. Αυτό μαγνητοσκοπείται, οπότε κάποιος μπορεί αργότερα να το δει μαγνητοσκοπημένο επειδή κάποιος το έστειλε. Και σας είπε για το DS Domination για το eBay. Ίσως είδατε κάποια φωτογραφία στο Facebook με αποτελέσματα και ζηλέψατε λίγο από το φίλο σας ή τη φίλη σας. Δεν έχει σημασία. Είτε απλά θέλει να δείτε πώς μπορεί να χτίσετε ένα online αξιόπιστο εισόδημα 100% από το ίντερνετ, χωρίς καμία τρύπα, χωρίς καμία λούπα, χωρίς τίποτα κρυμμένο. Απλά καθαρά, απλά πράγματα. Λοιπόν, και θα δείτε ότι στο τέλος θα ανακαλύψετε ότι αυτό που θα σας δείξω είναι τόσο απλό και τόσο λογικό που μέχρι και μια γιαγιά με έναν υπολογιστή μπορεί να το κάνει. Θα σας εκπλήξει πόσο απλό είναι. Τι δεν θα σας δείξω. Δεν θα σας δείξω σήμερα πώς να κάνετε στρατολόγηση, τι να λέτε στο τηλέφωνο. Δεν θα σας δείξω πώς να κάνετε, πελάτες από το Facebook. Δεν θα σας δείξω πώς να έχετε επαφές, πώς να βάζετε αγγελίες. Τίποτα από όλα αυτά. Τίποτα τεχνικό. Το πιο τεχνικό πράγμα που θα δείτε είναι αυτό που ίσως διαβάσετε και σας υποσχέθηκε ο άνθρωπος ότι θα δείτε σήμερα εδώ. Πώς να κάνετε αντιγραφή επικόλληση. Αυτό είναι το πιο τεχνικό πράγμα. Οπότε, αν το ξέρετε και αυτό, σίγουρα θα μπορείτε εδώ πέρα να κάνετε δουλειά, να κάνετε business. Λοιπόν, τώρα για το eBay και το όλο concept. Δεν ξέρω για εσάς, λίγο πολύ όλοι έχουμε αγοράσει από το ίντερνετ. Έτσι δεν είναι? Στην Ελλάδα ίσως άρχισε να έρθει αυτή η τάση του e-shop, να μπω στο ίντερνετ, να μπω στο eBay, στο Amazon να αγοράσω κάτι. Αλλά λίγο πολύ όλοι το έχουμε κάνει. Εγώ προσωπικά είχε τύχει μάλιστα να πουλήσω και κάτι, όχι στο eBay, στο τύπου Ricardo, τύπου αγοραπολίσεις που ήταν της μόδας και είναι ακόμα νομίζω στην Ελλάδα. Όταν είχα βρεθεί σε μια ανάγκη, πούλησα ένα ρολόι 400 ευρώ και είδα πόσο απλό ήταν. Αλλά ποτέ δεν ήξερα τον concept αυτό που θα σας δείξω, του dropshipping ή product sourcing. Πώς δηλαδή μπορείς να πουλάς και να κερδίσεις χρήματα χωρίς να έχεις κάνει εσύ τα προϊόντα. Άρα να εκμεταλλεύεσαι την ζήτηση που ήδη υπάρχει και τα προϊόντα που ήδη υπάρχουν. Το οποίο θα σας το αναλύσω ακριβώς τώρα να δείτε πόσο απλό είναι στην ουσία. Αλλά πρώτα έτσι δύο πράγματα για το DS Domination. Εδώ είναι το Alexa, το alexa.com. Είναι το site, το οποίο δεν ξέρω αν το ξέρετε όσοι δεν ασχολείστε με το internet marketing ή δεν έχετε έτσι κάποια εικόνα παρετέρω, αλλά ο περισσότερος κόσμος το ξέρει. Είναι το site το οποίο κάνει ranking, δηλαδή κατηγοροποιεί τα site ανάλογα με το πόσο ζήτηση έχουν. Το λέει κιόλας, how popular is this domination. Και θέλω να ξέρω ότι αυτό δεν είναι καινούριο για τον κόσμο. Για την Ελλάδα μπορεί να είναι αυτό που θα σας δείξω, αλλά το this domination, όπως βλέπετε, είναι 623 σε όλη την Αμερική από τα εκατομμύρια site που υπάρχουν. Οτιδήποτε κάτω από 1000 θεωρείται τρομερή επιτυχία. Και 2.300 στον κόσμο. Για να δείτε πόσο δημοφιλές είναι, θα βάλω κάτι έτσι, να το συγκρίνουμε με κάτι πιο γνωστό σε εσάς ίσως. Όλοι ξέρετε φαντάζομαι την Oprah. Οπότε θα πατήσω λοιπόν το site της Oprah, Oprah.com, είπε έχει και δορυφόρο νομίζω δικό της, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, για να δούμε πόσο δημοφιλής ήταν η Oprah. Θυμάστε 600 κάτι το DS Domination.
874, 874 η όπρα. Okay. Οπότε λοιπόν είμαστε και πιο δημοφιλείς από την ίδια την όπρα. Λοιπόν, πάνω σε αυτό που σας έλεγα, πώς είναι το concept. Θα δείτε πόσο απλό είναι. Θα πάτε στο Amazon. Αυτό που θα κάνετε κι εσείς, ακριβώς μετά από αυτό, από αυτή την ενημέρωση ή και από αύριο. Δεν έχει σημασία, είναι αργά ήδη, οπότε και από αύριο είναι το ίδιο πράγμα. Θα πάτε στο Amazon και θα πατήσετε μια λέξη του τύπου Blue Amazon, Red Amazon, I love Amazon, πεθερά μου Amazon. Δεν έχει σημασία. Okay. Κάτι Amazon. Κάτι που υπάρχει δηλαδή στο Amazon. Okay. Και θα πατήσετε Go. Λοιπόν, και θα σας βγάλει κάποια προϊόντα τα οποία είναι το Amazon και πουλούνται στο Amazon. Είμαι στο Amazon.com, okay, της Αμερικής. Λοιπόν, βλέπετε πάρα πολλά αντικείμενα από οτιδήποτε μπλε μπορεί να υπάρχει στο Amazon. Και είναι, κοιτάξτε το νούμερο εδώ πέρα, πάνω από 2.750.000 αποτελέσματα από ένα χρώμα. Φανταστείτε να πάτε σε άλλο χρώμα και σε άλλες κατηγορίες τι γίνεται. Λοιπόν, θα πάω λίγο στο πρώτο που μου δίνει εδώ πέρα. Είναι αυτό το Pyrex το set. Okay. Pyrex Storage 10. Να δω ποιος το πουλάει. Αν το πουλάει κάποιος στο eBay. Είπαμε, το Amazon θα είναι ο προμηθευτής μας. Okay. Θα είναι η αποθήκη μας. Φανταστείτε λοιπόν να μπαίνετε σε ένα επιχειρηματικό μοντέλο. Να το κάνω έτσι λίγο πιο γραφικά πριν προχωρήσουμε. Λοιπόν, φανταστείτε λοιπόν να πάτε σε ένα επιχειρηματικό μοντέλο όπου υπάρχει ήδη η ζήτηση. Εδώ είναι η ζήτηση, οι πελάτες δηλαδή. Και εδώ είναι ο προμηθευτής. Λοιπόν, συγχωρήστε με για τη ζωγραφική μου. Okay. Εδώ πέρα σας θα δείξω looks, αμάξια, πισίνες και χαρούμενα πρόσωπα και Ferrari, αλλά έναν απλό τρόπο, ούτε φαντασμαγορικά PowerPoint, το πώς το μπορείτε από αύριο και από σήμερα να κάνετε κάτι και να βγάλετε από εδώ χρήματα. Εδώ λοιπόν η ζήτηση. Okay. Εδώ πέρα είναι ο πελάτης μας. Το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, και εδώ είναι η αγορά μας. Η αποθήκη μας. Ας πούμε ότι είναι το Amazon. Το Amazon λοιπόν κανονικά, τι κάνει πολύ απλά, διαφημίζεται και κάποιος μπορεί να το πάρει και να το αγοράσει από το Amazon. Τι γίνεται όμως, αν μπούμε εμείς εδώ σε αυτή τη διαδικασία. Μπούμε ήδη στην υπάρχουσα ζήτηση, θα σας δείξω σε λίγο τι σημαίνει αυτό και πώς ακριβώς θα το κάνετε, και αντί για το Amazon και το eBay, έρχεσαι εσύ. Κάνεις ένα upselling στην τιμή, ανεβάζεις δηλαδή την τιμή και κερδίζεις από τη διαφορά. Θα σου δείξω σε λίγο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς γίνεται αυτό εδώ. Λοιπόν, θα πάρω λοιπόν ένα κομμάτι από το τίτλο εδώ του Pyrex. Pyrex Storage 10. Αντιγραφή. Και πάω στο ebay.com είμαι. Okay. Και κάνω επικόλληση. Ό,τι απορίες έχετε, θα σας πω κάποια στιγμή, επειδή θα μαζεύονται όλες οι απορίες και τα σχόλια και δεν θα μπορώ να κάνω scroll up για να δω τις απορίες από την αρχή. Με το που μου δύο πραγματάκια, να μου κάνετε ό,τι απορίες θέλετε στο Facebook chat από κάτω, okay, για να σας τα απαντήσω. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι ίδια φωτογραφία. Okay. Τη βλέπετε και εδώ. Είναι γνωστό παραδειγματάκι αυτό. Λοιπόν, το πουλάνε πάρα πολλοί άνθρωποι. Λοιπόν, θα πάω να δω μερικούς από αυτούς, αν έχουν πουλήσει, αν έχουν κάποια feedbacks και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και εμείς σε αυτά τα σύντομα λεπτά, αν δείτε πόσο απλό είναι. Λοιπόν, θα πάω για παράδειγμα απόδοση στο 2511, φαίνεται καλή τιμή, το έχει τιμολογήσει, ISO-buy, έχει λίγα feedback, δεν έχει πουλήσει και τίποτα. Πάω να δω λίγο πιο κάτω. Πάρα πολλοί πολιτές από ένα απλό αντικειμενάκι. Ήταν το πρώτο που μου βγήκε στην αναζήτηση. Okay. Λοιπόν, 24,99, 25,99, 25,50, 27, 25. Θα πιάσω ένα στην τύχη για να ξεκινήσουμε από κάπου. Έτσι κάνω και εγώ, ό,τι κάνω είναι αυτό που θα κάνετε κι εσείς από αύριο. Πάμε να δούμε το 25,11. Λοιπόν, δεν έχει πουλήσει κάποιο, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό που κάνετε και εσείς λοιπόν από αύριο είναι ότι θα πάτε να δείτε see other items. Γιατί το κάνω αυτό? Λέω από αυτός ο άνθρωπος πουλάει ήδη ένα ίδιο προϊόν, το οποίο υπάρχει και στο Amazon. Βλέπω δεν έχει πουλήσει κανένα πρόβλημα. Για να δω τι άλλα έχει προς πώληση, τα οποία όμως έχουν πουληθεί. Και αυτό που θα πάω στο categories αριστερά, στα set αριστερά εδώ πέρα σε επιλογές, και θα πάω στο sold listing. Οκ, μήνυματα. Λοιπόν, στο sold listings. Αυτό κάνετε και εσείς από αύριο.
και βλέπω τι άλλα έχει πουλήσει. Αυτά είναι αυτά που έχει πουλήσει, να βλέπω 26 του μήνα, δηλαδή χθες το πούλησε, την ώρα δίπλα, 26, 26. Βλέπετε ότι ο άνθρωπος πουλάει καθημερινά. Για να δω ποιος είναι ο προμηθευτής του όμως, είναι το Amazon. Επιλέγω το πρώτο αντικείμενο που πούλησε χθες και όλα στο μεσημέρι, για $40, δεν μου λέει ποσότητα, άρα ένα πούλησε. Οκ, είναι αυτό το μπάσκετ το παιδικό για το προάβλιο, για τον κήπο μας. Παίρνω ένα κομμάτι του τίτλου, copy, πάω στο Amazon, all categories, all departments, κάνω paste, go. Δεν βλέπω για φωτογραφία, αλλά αυτό πρέπει να είναι το μπλε. Ναι, το μπλε. Για να δω. Πάω πάνω, το μπλε. Πιθανόν έχει και άλλες φωτογραφίες. Λοιπόν, για να πατήσω. Πάνω. Να τη φωτογραφία. Οκ, ίδια φωτογραφία. Το βλέπουμε. Ίδια φωτογραφία. 40-12. 20,99. Για να δούμε την περιγραφή. Includes an oversized rim and junior size basketball. Για να πάω πιο κάτω. Δεν το έχει εδώ πέρα. Για να δω την περιγραφή του. Πάω κάτω στην περιγραφή την ολόκληρη του Amazon. Για περιγραφή. The little Tykes Easy Score basketball set. The little Key basketball set includes junior size basketball. Includes, το χρώμα δεν άλλαξε. Junior size basketball. Ακριβώς για περιγραφή. Το κέρδος του 30 στρογγυλά εδώ πέρα κάνει από τον προμηθευτή του, 40 εδώ πέρα, $10. Οκ, για να δούμε τι άλλα έχει πουλήσει. Φαντάζομαι και αν έχει πουλήσει, θα έχει κι άλλα. Είναι εδώ αυτή εδώ η μηχανή, η ζυγαριά και για το μπάνιο, ηλεκτρονική. Για να δούμε τι την έχει πουλήσει, βλέπω και άλλες φορές. 24,41 την πούλησε, πάω πάλι κάτω στην περιγραφή. Παίρνω ένα κομμάτι του τίτλου, copy. Πάω στο Amazon, paste, επικόλληση, go. Για τη φωτογραφία πάλι, είναι αυτή η μαύρη νομίζω, ολόκληρη με το 1264 στο μέσο, ή δεν είναι αυτή. Αυτή πρέπει να είναι. Αυτή είναι, έχει το ίδιο νούμερο. Λοιπόν, 16,88, βλέπω έχει πιο φθηνή 14,88, οπότε πιο φθηνή φαντάζομαι θα έχει σαν προμηθευτή. 24,14, άλλες 10 λίρες, $10. Και έχει πουλήσει 1, 2, 3 και όλες είναι 26-26 σε μία μέρα. Πούλησε 3. Λοιπόν, πάω να δω και κάτι 4. Μία έχει πουλήσει χθες. Λοιπόν, προχθές, μία από μία μέρα. Την Πασχέτα την έχει ξαναπουλήσει, βλέπω πάλι. Πάω να δω αυτό το ανταλλακτικό εδώ για μηχανές Philips ξυρίσματος αντρικές πρέπει να είναι. Το οποίο πούλησε 1,25 του μήνα πριν 2 μέρες για $38,71. Πάω στην περιγραφή πάλι. Παίρνω κομμάτι του τίτλου. Copy, για να δω αν υπάρχει στο Amazon. Paste. Και ναι, υπάρχει 39,99, αλλά βλέπω έχει μια πιο φθηνή στα 29. Οπότε μάλλον προμηθευτής θα είναι ο φθηνότερος. 29. Βλέπω 29, 38. Άλλα $9. Αλλά θέλω να με μαζέψω αντικειμενικός. Αυτό είναι το μεικτό κέρδος. Το eBay και το PayPal, όλοι θα έχουμε PayPal, θα σας εξηγήσω αναλυτικά. Παίρνει την προμηθειά τους για τις υπηρεσίες που μας παρέχουν και τη διαφήμιση που μας δίνει το eBay. Οπότε χοντρικά υπολογίζουμε ένα 15% στις προμηθείες τους. Οπότε υπολογίζουμε ότι από τα $10 περίπου τα 8 είναι δικά μας. Οκ, 8,5. Και εδώ πέρα βλέπουμε ότι τη ζυγαριά, να τη δούμε και πριν, για να καταλάβετε τι πράγματα παραπάνω, σε νούμερα τι σημαίνει αυτό για αυτόν τον άνθρωπο και για σένα και για εσάς που θα ξεκινήσετε από αύριο. Η ζυγαριά αυτή λοιπόν, βλέπω εδώ, έχει 16,88. Οκ. Ή πιο φθηνή από τους 14,88 πιο φθηνή. Λοιπόν, και εδώ έχει 24. Από 14 είναι $10. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος εδώ πέρα, αυτό που έκανε, πολλά μηνύματα, στο τέλος οι απορίες. Λοιπόν, αυτό που έκανε τι ήτανε, την πούλησε αυτή 4 φορές στη ζυγαριά σε διάστημα 2 ημερών. Δηλαδή, 4 φορές από $8, που είναι το κέρδος του, γιατί πάμε με προμήθειες του PayPal, είναι 36. Το 32. Είμαι καλός στα μαθηματικά. $32. $32.
από ένα μόνο αντικείμενο. Okay. Οπότε, εμένα εδώ πέρα λοιπόν έρχεται η λογική μου, η λογική μου σκέψη. Okay. Και λέω το εξής. Αν εγώ ερχόμουν εδώ και έβαζα έναν καλύτερο τίτλο, και έβαζα και μια καλύτερη τιμή. Ας πούμε, αυτό το έβαζα 23,99. Και ξέρω ότι αυτός ο πολιτής εδώ πέρα, ο πολιτής, ο Easy Shop and Buy κτλ., έχει ήδη πουλήσει 4. Μπορεί να έχει και 5. Δεν είδα πιο κάτω τις προηγούμενες μέρες τι έγινε. Δεν μπορώ εγώ να πουλήσω 1-2. Πιο φθηνά από αυτόν. Είναι ένα καυτό αντικείμενο αυτή τη στιγμή που πουλάει στο eBay. Γιατί λοιπόν να το κάνω και δικό μου. Okay. Αυτό θα δείξω λοιπόν τώρα πώς γίνεται ευθύς αμέσως. Απλά θέλω να κάνετε στον εαυτό σας την εξής ερώτηση. Okay. Αν αυτά που ακούτε είναι λογικά. Δεν θέλω να κάνετε τις σημειώσεις. Δεν θα κρατήσετε καμία απολύτως σημείωση από αυτά που θα πούμε σήμερα. Γιατί θα σας δείξω πού βρίσκονται ακριβώς και θέλω να έχετε απόλυτη προσοχή να καταλάβετε πόσο απλό είναι. Οπότε αυτή είναι η ερώτηση που θέλω να κάνετε. Η πρώτη, είναι λογικό αυτό? Και η δεύτερη, είναι κάτι που μπορώ, το γράφω κιόλας, να κάνω? Είναι κάτι που μπορώ να κάνω? Οκ. Και εδώ θα αναζήσω λιγάκι τι γίνεται στο πατροπαράδοτο internet marketing. Γιατί η ιστορία μου, εμένα πριν γνωρίσω αυτόν τον απλό τρόπο, πώς μπορώ πολύ απλά να εκμεταλλεύω την υπάρχουσα ζήτηση, χωρίς να έχω προϊόντα, μετακινώντας απλά περιγραφές και εικόνες, όπως θα σας δείξω στη συνέχεια, έψαχνα έναν τρόπο να μπορώ και εγώ να κερδίσω χρήματα online. Αυτό το πώς μπορεί κάποιος να κερδίσει με τον υπολογιστή του. Γιατί εκεί έξω αυτό που υπόσχονται οι περισσότεροι, είτε για να αγοράσει το e-book τους, είτε για να έρθει στο σεμινάριο, είτε για να πάρει το πακέτο, είτε για να έρθει στο εκπαιδευτικό διήμερο, τρίμερο, πενταήμερο, δεν ξέρω και εγώ τι, είναι το πώς να κάνεις τη δουλειά σου από το σπίτι. Ναι, αλλά είναι από το σπίτι? Εμένα αυτή είναι η ερώτησή μου μετά από 5 χρόνια περίπου σε μια εταιρεία με προϊόντα διατροφής κτλ. Είναι από το σπίτι? Είναι από το ίντερνετ? Είναι κάτι που θα πρέπει να έχω τη λίστα μου, θα πρέπει να παίρνω τηλέφωνα, θα πρέπει να παρακαλάω κόσμο, να μιλάω επιθετικά κτλ. Οπότε αυτό που γίνεται συνήθως εκεί έξω και περίπου το 98% αποτυχάνει, είναι αυτό, ότι είναι μια εταιρεία, η XYZ εταιρεία, όπου σου λέει τι, ξεκίνησες, είσαι δεν είσαι στο ίντερνετ, ας πούμε ότι είσαι online. Κάνε τη διαφήμισή σου, με δικά σου χρήματα, γιατί είσαι ανεξάρτητος συνεργάτης, δεν είσαι υπάλληλος κτλ. Άντε, πάρε και μια προσωπική σελίδα αν έχεις, αν δεν έχεις, φτιάξε μια μόνος σου. Εκεί από τη διαφήμιση που κάνεις θα βγουν κάποιες επαφές, κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να μάθουν παραπάνω για αυτό που προσφέρεις, το προϊόν, την υπηρεσία σου, και εσύ μετά τους κάνεις κάποιο follow-up τηλεφωνικά, με email, με autoresponder, με τίποτα πιο προηγμένο, αν ξέρεις. Μπορεί. Οπότε λοιπόν, πρώτο μέλημα, φτιάξεις τη λίστα σου, τις επαφές σου, να έχεις ανθρώπους που θέλουν να ακούσουν αυτό που έχεις. Τους στέλνεις τα email σου, κάνεις το marketing σου. Για κάποιους ίσως είναι γνωστοί, CPC, CPV, SEO, blogging, καμπάνιες, AdWords, Facebook και άλλα πολλά τεχνικά πραγματάκια που εμένα μου πήρε πολλά χρόνια και μήνες και ώρες και χρήματα να τα καταλάβω. Και τελικά τι γίνεται? 58% αποτυχάνει. Αυτό είναι το παράδοτο μοντέλο που λειτουργεί εκεί έξω. Λοιπόν, αυτό που θα σας δείξω εγώ εδώ πέρα τώρα, με αφορμή αυτά τα γρήγορα παραδείγματα, είναι πως κάποιος θα μπορεί να ξεκινήσει από τώρα, θα πω μετά την ενημέρωση και από αύριο το πρωί, δεν έχει σημασία, ή όποτε το βλέπει αυτό, γιατί θα μαγνητοσκοπηθεί όπως σας είπα, και να έχει άμεσα κέρδη. Όπως σας έδειξα πριν, αν εγώ αυτή τη στιγμή βάλω τα 3 αυτά προϊόντα που βρήκαμε, ξέρω ότι τις επόμενες μέρες, μπορεί και αύριο, το απέδειξε ο προηγούμενος πολιτής, σε μία μέρα έχει πουλήσει 3, να βάλω τα πρώτα μου 10, 20, 50 δολάρια. Έτσι απλά. Λοιπόν, χωρίς λοιπόν διαφήμιση, χωρίς να έχω επαφές ανθρώπους να κυνηγάω, να μιλήσω, να πουλήσω οτιδήποτε, χωρίς να στρατολογήσω ο κόσμο για να πληρώνω με τις προμηθειές μου οτιδήποτε άλλο μοντέλο κυκλοφορεί και έξω, τύπου MLM, αμέσων πωλήσεων, ό,τι και αν είναι αυτό, χωρίς να έχω τεχνητές γνώσεις, αλλά χρησιμοποιώντας απλά software και πράγματα που θα σας δείξω σε λίγο, και αμέσως τώρα, όχι αύριο, όχι σε 90 μέρες, όχι σε 1 χρόνο, τώρα. Οπότε λοιπόν είναι λογικό και μπορώ να το κάνω. Αυτό που θα εκμεταλλευτούμε είναι 3 μεγάλες πλατφόρμες. Το ένα είναι το eBay, το οποίο το eBay συγκεκριμένα στην Αμερική είναι το 7ο
αυτή τη στιγμή στην Αμερική και 21 στον κόσμο, σε προτίμηση, σε επισκεψιμότητα. Που σημαίνει πολλοί άνθρωποι μπαίνουν και αγοράζουν. Το Amazon, που εκμεταλλευτούμε, είναι το νούμερο 5 στην αρχή. Okay, και 8 στον κόσμο. Και το DS Nomination που σας έδειξα είναι πιο δημοφιλής και από την Oprah και από το Twitter, νομίζω. Απαντήσετε το Twitter, νομίζω δεν ξέρω αν είναι στο ίδιο. Λοιπόν, τέλος πάντων, είναι στο 6,25. Okay, θα εκμεταλλευτούμε λοιπόν αυτά τα τρία για να μπορούμε να κερδίσουμε χρήματα. Okay. Για συγκεκριμένα απλά να ξέρετε, γιατί κάποιοι μου είπαν ότι ναι, καλό το Amazon, αλλά μήπως έχει κορεσμό, μήπως δεν έχει πολλά προϊόντα. Όπως έδειξα πριν από μία λέξη, το Blue Amazon είχαμε γύρω πάνω από 1 εκατομμύριο αποτελέσματα. Και το Amazon πέρυσι, δεν ξέρω αν διαβάζετε, αν είστε στο ηλεκτρονικό εμπόριο, κάποιοι που είστε, ίσως με ακούτε, είστε και έμποροι, μπορεί να το έχετε ακούσει. Το Amazon πέρυσι, το 2013, μετακίνησε πάνω από 1 δισεκατομμύριο προϊόντα. Δηλαδή, πολύ απλά τι σημαίνει αυτό, πάνω από 1 δισεκατομμύριο άνθρωποι αγοράσανε από το Amazon. Που θα είναι ένας από τους προμηθευτές μας. Απλά αρχίζουμε με αυτόν, ειδικά όσοι δεν έχετε πείρα στο eBay, για να ξεκινήσετε κάπως πιο απλά. Θα δείτε στην πορεία που έχουμε και άλλα πολλά πράγματα. Okay. Λοιπόν, κάποιοι με είχαν ερωτήσει και πριν την ενημέρωση στα email και είπα θα σας απαντήσω σήμερα ζωντανά, γιατί κάποιος να μην μπει κατευθείαν στο Amazon. Okay. Όχι, παιδιά, τώρα, όχι ερωτήσεις τώρα. Παρακαλώ, στο τέλος θα σας πω, γιατί θα μαζευτούν πάρα πολλές και το text chat δεν μπορεί να πάει μέχρι κάτω-κάτω για να τις δω. Οπότε πρέπει να τις ξαναγράψετε. Λοιπόν, κάποιοι μου λένε γιατί κάποιος να μπει στο Amazon κατευθείαν να αγοράσει. Η απάντηση είναι ότι ειλικρινά δεν το ξέρω αυτό. Αυτό που ξέρω είναι ότι μόνο ένα 5% το κάνει. Από τους 100 δηλαδή, 5 άτομα μπορεί να κάνουν μια έρευνα αγοράς. Δείτε το κι εσείς. Ξέρατε πόσο είχε π.χ. Ποιο ήταν αυτό που είδαμε πριν. Ξέρετε πόσο για αυτή τη ζυγαριά. Μπήκατε εσείς στο eBay να ψάξετε να βρείτε ή στο Google και ψάξετε θέλω μια ζυγαριά ηλεκτρονική για τον μπάνιο μου. Ξέρατε από πριν πόσο έχει. Όχι. Θα κάνετε έρευνα αγοράς. Μπορεί και να κάνετε. Αλλά όμως, αν μπείτε στο δικό μου λογαριασμό στο eBay και δείτε ότι πούλησα 2 και μου έχει μείνει μόνο 1, δεν είναι κάτι που πρέπει να το αγοράσετε τώρα, εφόσον το θέλετε. Δεν ξέρω, μπορεί. Και όταν είσαι μια καφετέρια, στο Γρηγόρι μικρογεύματα για παράδειγμα, κάνουμε και λίγη διαφήμιση. Και πάνε να αγοράσετε ένα φρέντο καπουτσίνο, τώρα που θα καλοκαιριάσει. Θα σκεφτείτε να πάτε 10 χιλιόμετρα πιο κάτω στο Everest που το έχει 10 λεπτά πιο κάτω τον καφέ. Μπορεί και να το κάνετε, μπορεί και όχι. Δεν ξέρω, απλά έτσι συμβαίνει. Ένα 5% κάνει έρευνα αγοράς. 95% δεν κάνει. Και κανείς, και ίσως κάποιοι δεν ξεκινάνε κάτι την έρευνά τους από το eBay. Πατάνε στο Google, βγαίνει μια διαφήμιση του eBay, τυχαίνουν το δικό σας προϊόν, το αγοράσουν από εσάς και είναι όλοι ευχαριστημένοι. Το eBay παίρνει την προμηθειά του, το PayPal παίρνει την προμηθειά του, το Amazon παίρνει τα χρήματά του από τον πολιτή και εσείς παίρνετε διαφορά κέρδους. Τόσο απλό. Λοιπόν, τώρα, πάμε να λύσουμε πώς ακριβώς γίνεται αυτό. Τι γίνεται. Πολύ απλά. Πάμε πίσω στο προϊόν. Όπως σας έδειξα λοιπόν, εδώ είναι το Amazon. Το μόνο που θα κάνετε εσείς είναι αντιγραφή εικόνας, copy της εικόνα μας. Πατήστε πάνω για να είναι τη μεγενθυμένη. Save as image. Θα την ονομάσω για παράδειγμα scale. Απομορφή ελληνικά. Ονομάσω scale. Save και θα την ανεβάσουμε μετά στο eBay. Λοιπόν, κάνω copy την περιγραφή, product description. Αυτό είναι δηλαδή το μόνο τεχνικό πράγμα που θα κάνετε. Θα μπω στο eBay μου, στο λογαριασμό μου, που θα έχω ανοίξει από πριν, όλα είναι μέσα στην εκπαίδευση, βήμα-βήμα θα δείτε, και θα πατήσω sell one like this. Έχω βρει κάτι ότι άλλος πουλάει και το ανεβάζω σαν δικό μου. Δεν μου βγάζει ένα restriction, ναι, γιατί δεν πουλάω αυτή στην Αμερική, πουλάω στην Αγγλία προσωπικά, αλλά δεν έχει σημασία. Πάτατε ένα sell it as yourself, ή θα σου λέει από κάτω do you have one to sell, θα πατήσεις OK, το ανεβάζεις, paste την εικόνα, paste τις περιγραφές, τιμή 24,40 λέει αυτός, εγώ το βάζα 23,99 και αύριο εισπράττεις τη διαφορά. Τα δικά σου 5-6 δολάρια, το πουλάς και 2, 3, 5, 6, 10 φορές, γιατί αυτός θα απέδειξε ότι το πούλησε τουλάχιστον 4-5 φορές σε 2 μέρες, γιατί λοιπόν σε ένα μήνα μόνο από ένα προϊόν να βγάλεις 100 δολάρια. Και φαντάζομαι έχεις και 10 προϊόντα. Πόσα μπορείς να βγάλεις. Απλά να ξέρεις που να ψάξεις και τι να βρεις και πώς να το κάνεις. Αυτή είναι η διαφορά. Λοιπόν, οπότε θα το δούμε λίγο και πιο γραφικά, γιατί όλοι με ρωτάγατε στην αρχή πώς γίνεται και τι γίνεται. Λοιπόν, να αναλάβω εδώ τα super duper τεχνικά μου, ψηφιακά μου συστήματα γραφικής τέχνης. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το Amazon. Εδώ λοιπόν η ζυγαριά που βρήκαμε πριν. Και εδώ το eBay, όπου θα καταχωρήσουμε εμείς εδώ την αγγελία μας, με τη φωτογραφία,
Okay, και την περιγραφή. Okay. Και εδώ το Disdomination, όπου εδώ είμαστε εμείς και μας μαθαίνει το Disdomination πώς να το κάνουμε. Ξεκαθαρίζω κάτι. Το Disdomination, η πλατφόρμα affiliate που χρησιμοποιούμε, δεν τη χρησιμοποιούμε για να πουλάμε στο eBay. Δεν συνδέεται με κανένα τρόπο με το eBay. Okay? Είναι απλά το φροντιστήριό μας. Πώς πάμε φροντιστήριο αγγλικών για να μάθουμε να μιλάμε αγγλικά και π.χ. να πάμε να πιάσουμε μια δουλειά που να μιλάμε αγγλικά. Okay? Δεν το έτσι. Πληρώνουμε το Disdomination, πληρώνουμε τη συνδρομή μας. Θα σας τα πω όλα σε λίγο αναλυτικά για να μάθουμε πώς να το κάνουμε αποτελεσματικά και με κέρδος. Και τώρα που μιλάμε, μπορείτε να πάτε να πουλήσετε στο eBay. Δωρεάν είναι. Το eBay πληρώνεται με τα κέρδη σας. Δεν προπληρώνεται το eBay από εσάς. Το θέμα είναι όμως ότι ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Ξέρετε αν θα έχετε κέρδος. Ξέρετε αν θα μπείτε μέσα. Ξέρετε αν από το προϊόν που έχετε και να το βρείτε από κάπου υπάρχει σε stock. Ξέρετε αν κάνετε κάτι σε copyright, ίσως και έχετε πρόβλημα με τα copyright δικαιώματα. Εδώ είναι λοιπόν τα ερωτήματα, θα τα απαντήσω όλα σήμερα. Εδώ λοιπόν τι γίνεται. Μπαίνει ο πελάτης στο eBay, βλέπει την αγγελία σας, του αρέσει, okay, και στέλνει χρήματα στο PayPal. Εδώ είναι το PayPal σας. Το ηλεκτρονικό σας πορτοφόλιο, όσοι δεν έχετε PayPal, θα μπείτε στο paypal.com, είναι όλα μέσα στην εκπαίδευση, θα ξεκινήσετε ή με το που κάνει την πρώτη σας πώληση, σας λέει το eBay, you got paid, πληρώθηκες, πάρ' τα χρήματά σου, κάνε PayPal τώρα. Και θα κάνετε PayPal αναγκαστικά. Αν έχετε ήδη, το συνδέετε απλά με ένα κουμπάκι με το eBay λογαριασμό σας. Λοιπόν, το eBay στέλνει χρήματα στο PayPal, το PayPal σε ειδοποιεί ότι πληρώθηκες. Okay. Εσύ πας λοιπόν μετά στο προμηθευτή σου, με τα στοιχεία του πελάτη σου, τα βάζεις στο checkout, στο cart σου με το που κάνεις checkout, πληρώνεις και το Amazon το στέλνει το προϊόν στον πελάτη σου. Αυτό λοιπόν έχει τρία καλά. Πρώτον, το eBay πληρώθηκε, πήρε την προμηθειά του. Το PayPal πληρώθηκε, πήρε την προμηθειά του. Το Amazon πληρώθηκε αυτό από τον προμηθευτή που πούλησε το προϊόν σε εσένα και εσύ κράτησες τη διαφορά. Okay. Αυτά τα 5-6 δολάρια σε κάθε προϊόν. Φυσικά αυτά μπορεί να γίνουν και 50 και 100, θα σας τα πω και πιο κάτω. Okay. Οπότε λοιπόν είναι win-win, είναι triple win βασικά, ή μάλλον quadruple win, και οι 4 είμαστε ευχαριστημένοι, όλοι κερδίζουν. Οπότε η απάντησή μου είναι κάτι νόμιμο, είναι κάτι σωστό. Φυσικά και είναι νόμιμο. Καταρχήν υπάρχει και στο eBay, αν πατήσετε στο Google Product Sourcing, θα σας βάλει ολόκληρο άρθρο του eBay που λέει ακριβώς πώς γίνεται από το eBay αναλυτικά. Okay. Φυσικά και είναι νόμιμο, γιατί γίνεται μέσα από το PayPal. Δεν εμπλεκόμαστε εμείς με χρήματα, με δοσολήψεις, με προσωπικούς τραπεζικούς λογαριασμούς. Το PayPal δίνει τις αποδείξεις, το PayPal κρατάει την προμηθειά του. Το PayPal, αν έχετε ήδη κάποια επιχείρηση, είναι μέσω Λουξεμβούργου νομίζω, έχετε και από εκεί πώς το λένε, επιστροφή ΦΠΑ, και από το eBay επίσης και από το Amazon επίσης. Είναι όλα νόμιμα. Είναι το Amazon και το eBay και το PayPal είναι εταιρείες δισεκατομμυρίων δολαρίων. Δεν παίζουν. Το eBay συγκεκριμένα πέρυσι, το eBay το 2013 έκανε πάνω από 14 δις τζίρο. Okay. Πώς τα έκανε αυτά? Από ανθρώπους σαν και εμένα, σαν και εσάς που θα ξεκινήσετε, που πουλάνε και κρατάει προμήθεια από τα κέρδη τους. Με κανέναν άλλο τρόπο δεν κερδίζει χρήματα το eBay. Okay. Λοιπόν, οπότε μέχρι στιγμής έχουμε κάποιες απορίες. Έχουμε κάποιες απορίες, γιατί έχω σημειώσει ήδη κάποια ερωτήματα εδώ πέρα και από τις προηγούμενες κουβέντες που είχαμε κάνει. Οπότε, όσοι έχετε κάποιες απορίες, γράψτε μου έτσι λίγο γρήγορα κάτω στο chat. Για να δω, έχω ανοίξει το άλλο υπολογιστή δίπλα. Οκ, είμαστε όλοι εδώ, μου λέτε κάποιοι. Όλα καλά. Οκ, εντάξει, εγώ απλά θα σας αναλύσω τις απορίες που έχω μαζέψει από κάποιους που ήδη μας βλέπουν. Κάποιοι δεν προλάβουν να το δουν μαγνητοσκοπημένο για να μην παραπονεθεί κανείς. Και δεν θέλω να στενοχωρήσω κανέναν. Λοιπόν, έτσι λοιπόν, με όλο αυτό το concept, στο δικό μου το μυαλό, όπως και όταν ξεκίνησα, ήταν κάποια προβλήματα, κάποια ερωτήματα. Καταρχήν, πώς να καταλάβω αυτά τα μπερδέματα που μπορώ να έχω. Π.χ. το copy-paste, ok, είναι κάτι απλό, γίνεται, αλλά μήπως κάτι πρέπει να αλλάξω, με την εικόνα ίσως. Τι γίνεται με τις επιστροφές? Okay, όλα είναι μέσα, θα σκαλύψω στο Disdomination και υπάρχει ολόκληρο βίντεο συγκεκριμένα. Να σας το δείξω να πάω τώρα στο Disdomination. Εδώ είναι το Disdomination που έχουμε, ok, το όνομά μου. Εδώ είναι το Pro, Disdomination Pro που ξεκινάμε όλοι. Έχει live training, ζωντανές εκπαιδεύσεις να δείτε, ώρα Αμερικής. Ok, καταλαβαίνω. Είναι νομίζω από Ελλάδα, είναι 7 ώρες πίσω. Εγώ σας μιλάω από Αγγλία, είμαι 5 ώρες πίσω. Δηλαδή, 2 με 3 τα ξημερώματα γίνονται οι live εκπαιδεύσεις τους. Κανένα πρόβλημα. Okay, είναι όλα μαγνητοσκοπημένα. Πρέπει να κάνω πάλι login, με πέταξε έξω. Το είχα ώρα ανοιχτό. Λοιπόν, εδώ λοιπόν βλέπετε, έχει βιντεάκια έτοιμα να ξεκινήσει κάποιος. Και σας είπα να μην κρατάτε σημειώσεις για τίποτα που θα σας δείχνω. Γιατί είναι όλα εδώ μέσα. Και δεν θα είναι μέσα σε τύπου e-book, κατέβασε 100 σελίδες e-book να το διαβάσεις, αλλά είναι όλα βιντεάκια βήμα-βήμα. Ας δείξω τι εννοώ. Και θα φτάσω και σε επιστροφές και σε όλα. Γιατί με σίγουρος ότι έχετε ερωτήματα. Λοιπόν, ακριβώς τι να κάνεις. Βήμα 1.
Βήμα 2. Και για να καταλάβετε ακριβώς γιατί βίντεο μιλάμε, είναι βίντεο τα οποία είναι share screen, δηλαδή βλέπετε όπως και τώρα την οθόνη του Roger, του δημιουργού αυτής της πλατφόρμας, ο οποίος είναι Titanium Power Seller. Για όσους ασχολείστε με το eBay, Titanium Power Sellers είναι αυτοί που είναι στο λιγότερο από το 3 με 5% των πολιτών του eBay παγκόσμια. Ο άνθρωπος αυτός με τις γνώσεις που έχει είναι πάνω από 12 χρόνια στο eBay, έχει χτίσει την επιχείρησή του online με το μοντέλο αυτό, μετακίνει πάνω από 1,2 με 1,9 εκατομμύρια δολάρια τζίρο το χρόνο. Και απολαμβάνει ένα ξαψήφιο εισόδημα ο άνθρωπος για αυτή τη δουλειά που κάνει. Αλλά αυτό κάνει με μια συγκεκριμένη μέθοδο. Και όταν λέμε μέθοδο, είναι σε βιντεάκια εδώ πέρα, τα οποία μην φαντάζεστε ότι είναι 5-6-10 ώρες. Θα σας βάλω τώρα έτσι να δείτε τυχαία, να κλείσω τη μουσική. Το συγκεκριμένο είναι γύρω στα 5 λεπτά. 5 λεπτά, 5:42. Και βλέπετε είναι πίσω από την οθόνη του Roger, ο οποίος με απλά αγγλικά, που όλοι ξέρουμε, γιατί εδώ είναι παγκόσμιο ηλεκτρονικό εμπόριο, όλες οι αγγλόφωνες χώρες είναι η αγορά μας. Σου δείχνει λοιπόν πώς να κάνεις από την αρχή το listing σου. Πας εδώ πέρα, κάνεις κλικ, βάζεις εδώ copy-paste, επιλέγεις να πάει σε αυτή τη χώρα, να μην πάει σε αυτή τη χώρα. Ακριβώς τι πρέπει να κάνεις. Σε 5 λεπτά βιντεάκια και κυριολεκτικά σε λιγότερο από 2 ώρες. Εδώ ορίστε, τι κάνει κάποιος σαν και εμάς που είναι εκτός των ΗΠΑ. Γιατί δεν μιλούμε μόνο για την Αμερική. Στο eBay μπορεί να πουλήσει οποιοδήποτε στον κόσμο, αρκεί να έχει PayPal στη χώρα του. Στην Ελλάδα έχουμε PayPal, στην Ευρώπη γενικότερα έχουμε PayPal. Τώρα στο Ουσμπεκιστάν μπορεί να μην έχουν και στο Αφγανιστάν μπορεί να μην έχουν και PayPal, κανένα πρόβλημα. Στην Αφρική έχουν PayPal για παράδειγμα, South Africa. Αυστραλία έχουν PayPal όσο με ακούτε. Καναδά υπάρχει PayPal. Μπαίνετε στο paypal.com και βλέπετε αν υπάρχει στη χώρα σας. Αυτό χρειάζεται μόνο. Λοιπόν, 5 λεπτά βίντεο, πώς να κάνετε, τι να μην κάνετε. Εδώ έχει module 6 με 10. Έχει 19 βασικά βιντεάκια 5 λεπτά, το πώς ακριβώς να κάνετε, να χτίσετε τη δουλειά σας, να ανεβάσετε τα πρώτα αντικείμενα και να πληρωθείτε αύριο. Εδώ με τίτλους, θα δούμε σε λίγο πώς κάνουμε τίτλους. Γιατί οι πελάτες στο eBay μας βρίσκουν από τους τίτλους και αγοράζουν πως το αντικείμενό μας είναι καλό και κάτι που πουλάει. Οπότε, εφόσον είναι κάτι που πουλάει και ξέρουμε αποδεδειγμένα ότι το πούλησε κάποιος, εμείς που δίνουμε έμφαση στο πώς θα το μαρκετάρουμε, πώς θα γράψουμε τον τίτλο μας, τη φωτογραφία μας κτλ. Εδώ, alert, τι να αποφύγουμε, ποια είναι πρώτα που πρέπει να αποφύγουμε και έχουν κίνδυνο π.χ. Επιστροφών μεγάλο. Τι γίνεται με την ονομασία. Κάποιοι μου λέγατε, μα εγώ είμαι Ελλάδα. Δεν φαίνεται αυτό στην αγγελία μου στο PayPal, στο eBay. Η απάντηση είναι όχι. Σας δείχνει μέσα βήμα-βήμα τι να κάνετε, πώς να αλλάξετε το location και να φαίνεται το αντικείμενο φυσικά ότι είναι στην Αμερική ή στην Αγγλία ή στον Καναδά ή όπου και αν βρίσκεται και πουλάτε. Εδώ πάλι τι να αποφύγετε. Έχει πάρα πολλά αναλυτικά πράγματα. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν, πώς να αντιμετωπίσετε προβλήματα στις παραγγελίες. Ποιο ήταν το ερώτημα που μου είχατε θέσει κάποιοι. Να το θυμηθώ λίγο. Με τις επιστροφές. Λοιπόν, σας δείχνω εδώ πέρα σε αυτό το module βήμα-βήμα. Έχουμε 2-3 ειδών επιστροφών. Το ένα είναι π.χ. εγώ παρήγγειλα ένα μπλε τάπερ, μου ήρθε κόκκινο. Προφανώς φταίει ο κατασκευαστής. Κανένα πρόβλημα, πάτε στο Amazon, θα δει όλα μέσα. Τα κάνετε όλα online και μέσω email, δεν σηκώνετε κανένα τηλέφωνο, κανένα Skype, κανένα ακουστικό τίποτα. Από το Amazon κατεβάζετε το χάρτη της επιστροφής, το στέλνετε στο πελάτη, το ειδοποιείτε όπως λέει το Amazon μέσα ότι θα έρθει π.χ. το UPS ή η τάδε FedEx εταιρεία να το πάρει από την αυλή σου, από το σπίτι σου, το παίρνει, επιστρέφει στην αποθήκη, εσύ παίρνει διαφορά και πληρώνετε, κάνετε refund στον πελάτη. Οπότε δεν χάνετε και χρήματα. Και θα δείτε σε άλλες επιστροφές όπως του τύπου ότι θα σας πει ότι ναι, το πήρα, αλλά την επόμενη μέρα ο άντρας μου ή η γυναίκα μου μου πήρε το ίδιο δώρο. Και θέλω να το επιστρέψω. Και θα δείτε πως με ένα μικρό τρίκ μπορείτε στην ουσία από την επιστροφή αυτή να βγάλετε χρήματα. Και στην ουσία κάποιες φορές και περισσότερα χρήματα από ό,τι θα είχατε σαν κέρδος. Λοιπόν, και έχει και εδώ πάρα πολλά software. Δωρεάν αποκλειστικά software, τα οποία δεν βρίσκονται πουθενά άλλου, αλλά μόνο στην Domination, το πώς θα μπορείτε να γίνετε περιζήτητοι, πώς θα μπορείτε να εκμηδενήσετε τον ανταγωνισμό. Γιατί είδατε πριν πολλά τάπερ για ένα απλό αντικειμενάκι. Αλλά πουλάνε όλοι. Οπότε, ένα άλλο πρόβλημα που ίσως γεννιέται σε κάποιους είναι το πώς να βρεις τι να πουλήσεις. Θα το μάθουμε. Σας το δείξα και πριν με την εκπαίδευση. Βήμα-βήμα πώς να βρείτε τι πουλάει, να το βάζετε δικό σας, τα έχει όλα μέσα. Για τις εικόνες και πώς να σε βρουν οι πελάτες. Για τον ανταγωνισμό. Αυτά είναι τα 3 βασικά πραγματάκια που εμένα με ενδιαφέρανε. Γιατί είδα πώς εγώ θα ξεχωρίσω στους εκατομμύρια πολίτες, ίσως όσους πολίτες εκεί πέρα στο eBay. Πώς θα με βρουν εμένα οι πελάτες και πώς θα βρω τι να πουλήσω και πώς να το κάνω. Λοιπόν, ας κάνω ένα μικρό demonstration. Πώς να βρεις τι να πουλήσεις. Εδώ έχει ένα εργαλείο το οποίο στην ουσία λέγεται Scraper, δηλαδή αναλύει
σκανάρει το Amazon, να δει τι πουλάει. Okay. Βάζω μια λέξη κλειδί, εγώ βάλα πριν για παράδειγμα cutlery, που είναι αυτά τα μαχαίρια και τα λοιπά που χρησιμοποιούμε στην κουζίνα, και μου έβαλα εδώ πέρα cutlery, διάφορα τιμές. Εδώ μπορώ να επιλέξω πάνω π.χ. μεγαλύτερο από $35, γιατί ξέρω ότι μεγαλύτερο από $35 το Amazon κάνει δωρεάν αποστολή. Okay. Και μου βάλει αυτά εδώ πέρα. Okay. Οπότε έτοιμο, πατάω δεξί κλικ και πάω στο Amazon κατευθείαν για να αντιγράψω την εικόνα, να αντιγράψω την περιγραφή και να το βάλω, να το σετάκι το συγκεκριμένο, να τον βάλω κατευθείαν στο eBay μου και να το πουλήσω. Okay. Δημοφιλίπτω στο Amazon. Οπότε από εδώ να ξεκινήσουμε να βρούμε τι πουλάνε και τι δεν πουλάει. Μετά, στα keywords. Για παράδειγμα, τι βάλαμε πριν, τι πούλησε ο άλλος ο πολιτής και πούλησε 5 κομμάτια, scale, ζυγαριά δηλαδή. Θα πάω εδώ πέρα λοιπόν, scale, πατάω go και μου βγάζει έτοιμα keywords, έτοιμες λέξεις κλειδιά που θα βάλω στο τίτλο μου για να εμφανίζομαι πιο συχνά στο Amazon, στο eBay. Βλέπουμε εδώ από όλες τις κατηγορίες στο eBay και μου βγάζει εδώ πέρα scale, postal, digital, Acutech, USB, weight, loss, Libres, LBS, O's. Βγάζει λέξεις κλειδιά και εδώ άλλες διάφορα παραδείγματα ζυγαριών που ίσως δεν έχω σκεφτεί ότι μπορώ να πουλήσω, αλλά μπορώ να βρω και άλλες ζυγαριές να πουλήσω. Για το πόσο εγώ πάω πιο περιζήτητος. Έτσι, όχι θα πουλήσω μόνο, αλλά θα πουλήσω και περισσότερο. Οπότε πρακτικά εκμηδενίζουμε και τον ανταγωνισμό. Εδώ πέρα για τις εικόνες που σας είπα πριν. Κάποιες εικόνες μπορεί να δείτε ότι έχουν watermark, κάποιες έχουν copyright δικαιώματα. Κανένα πρόβλημα. Κάνω upload τη φωτογραφία scale που ανέβασα πριν. Γράφω εδώ το όνομά μου, το eBay που εγώ λέγομαι Limited Product Zones. Μπορεί να λέγει Μίτσος Βαγγέλης Shop, δεν έχει σημασία. Πατάω submit. Περιμένω λίγο. Loading. Να το. Λοιπόν. Μου βγάζω τη φωτογραφία, επιλέγω κιόλας το μέγεθός της, να την κόψω, να την κάνω πιο μικρή, πιο μεγάλη. Εδώ γράφω πάλι το όνομά μου, πατάω crop. Να τη φωτογραφία μου λοιπόν, έτοιμη να την πάρω, με το όνομά μου πάνω, πώς λέγομαι στο eBay, έτοιμη λοιπόν για μένα. Οπότε δεν μπορεί και κανείς να με αντιγράψει, γιατί έχει το δικό μου brand πάνω, η φωτογραφία. Απλό. Οπότε λύσαμε και αυτό το κομμάτι. Το κομμάτι του ανταγωνισμού. Λοιπόν, μετά το κέρδος μου. Ποιο είναι εμένα το κέρδος μου? Κάποιοι με είχατε ρωτήσει πόσο θα απολογίσω το κέρδος μου από πριν. Ποια είναι τα fees κτλ. Το κέρδος σου λοιπόν εσένα ποιο είναι? Το κέρδος σου είναι η τιμή. Η τιμή πώλησης στο eBay. Μείον ένα 15%. Πρακτικά τι σημαίνει αυτό με 15%? Είναι τα fees, η προμήθεια δηλαδή, fees eBay και PayPal. Μείον την τιμή, να το κάνω πιο μεγάλο, μείον τη τιμή αγγλικά του Amazon. Αυτό λοιπόν σαν το κέρδος σου. Και μην αγχώνεσαι γι' αυτό, δεν χρειάζεται είναι απλά μαθηματικά, δεν χρειάζεται να αγχώνεσαι, γιατί υπάρχει ένα ολόκληρο Excel, ένα spreadsheet έτοιμο, όπου βάζεις πάνω το προϊόν σου για να έχεις και ένα track record των πωλήσεων και αυτά που έχεις προς πώληση, βάζεις κατευθείαν τη τιμή αγοράς, βάζεις την τιμή πώλησή σου και σου βάζεις κατευθείαν τα κέρδη σου κτλ. Οπότε σε όλα είσαι καλυμμένος, δεν χρειάζεται να έχεις κανένα λογιστή, καν τίποτα. Πρακτικά λοιπόν είναι αυτά. Τι άλλο να σας πω σήμερα? Λοιπόν, εδώ μπορώ να δεχτώ κάποιες ερωτησούλες πριν πάμε στο επόμενο βήμα, πριν δούμε πώς μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερα κέρδη. Οπότε για αυτά που πάμε μέχρι στιγμής, έχει κάποιος κάποια απορία? Να δω πάλι στο chat. Στο Facebook chat κάτω από τη σελίδα που βλέπετε τώρα το βίντεο, αν θέλετε. Κάντε μου εκεί. Έχω και το Skype ανοιχτό βέβαια. Όσοι θέλετε να μου λύσετε στο Skype. Λοιπόν, κάποιοι στο online, κάποιοι δεν με έχετε φίλο, οπότε κάποιοι μπήκατε για πρώτη φορά. Γράψτε μου στο Facebook chat κάτω από το βίντεο που βλέπετε τώρα στη σελίδα μας. Όλα καλά μου λέτε κάποιοι. Δεν έχουμε κάποια απορρίψεις προς τη μήνυ για το συγκεκριμένο. Εντάξει, παιδιά, λοιπόν, θα έχουμε και στο τέλος, θα έχω ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό Q&A. Λοιπόν, να σας απαντήσω όλα και ό,τι θέλετε και ό,τι θέλετε. Λοιπόν,
Είμαστε έτοιμοι λοιπόν για παραπάνω κέρδη. Δεν ακούω προθυμίες εδώ πέρα. Λοιπόν, κάποιοι το θα το βλέπετε για όλο το μαγνητοσκοπημένο. Οπότε είμαι σίγουρος ότι κάποιοι σηκώνουν τα χέρια τώρα. Οκ, ναι. Οκ. Ωραία, βλέπω είμαστε κάποιοι από εξωτερικό μου γράφετε εδώ πέρα. Ωραία. Τέλεια. Τέλεια. Ναι, παιδιά, λοιπόν, έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Λοιπόν, απλά να ζητήσω δύο πραγματάκια που προχωρήσω. Γιατί είμαστε τόσο ενθουσιασμένοι. Γιατί πριν από λίγο καιρό. Βλέπω ότι μου κάνουν κάποιοι. Okay, join. Λοιπόν, πριν από λίγο καιρό φτιάξαμε αυτό εδώ πέρα την ομάδα. Το DS Domination Greece. Και είμαστε εδώ πέρα Ελλαδίτες και Ελλαδίτισσες. 23 ειδημέλη σήμερα. Λοιπόν, αυτό είναι μέσα σε λίγες ημέρες. Είμαστε από όλο τον κόσμο σχεδόν. Όπου υπάρχουν Έλληνες, από Γερμανία, από Αγγλία που είμαστε εμείς στο Ηνωμένο Βασίλειο, με κάποιους από Αμερική που μιλάω που είναι έτοιμοι να ξεκινήσουν, πάρα πολλοί από Ελλάδα. Εδώ ήδη έχω request, άνθρωποι που θέλουν να μπουν στο group, αλλά πρέπει να κάνουν κάποια βήματα πρώτα γιατί είναι κλειστό group εδώ πέρα. Και αυτό που βλέπω με χαρά μου είναι ότι όλο και περισσότεροι άνθρωποι μας μιλάνε. Καλωσορίζουμε καινούριους ανθρώπους. Εδώ πέρα. Λοιπόν, γίνεται ένας ψιλοπανικός. Και αυτό για μας και για όλους μας μεταφράζεται φυσικά σε χρήματα, γιατί είναι κάτι που δουλεύει. Το eBay δουλεύει. Το Access to Domination είναι μια πλατφόρμα που θα αναλύσουμε σε λίγο. Και άλλος λέει θέλει request to join Domination Greece. Το βλέπετε μπροστά μου, παιδιά, live. Λοιπόν, Μινάκη και Κωνσταντίνε. Θα δείτε στο τέλος πώς μπορείτε να κάνετε join αυτής της ενημέρωσης. Μάλλον θα είστε live και θα με ακούτε τώρα. Λοιπόν, αυτό που βλέπουμε χαρά είναι ότι οι άνθρωποι ξεκινάνε και βγάζουν χρήματα. Έχω άνθρωπο στην ομάδα μου που έβαλε από το $14 μέσα σε 45 νομίζω λεπτά. Ένας άλλος έβαλε μέσα σε 48 ώρες $50, αν θυμάμαι καλά, ή 35 λίρες, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, εμένα μου πήρε προσωπικά περίπου 48 με 72 ώρες να βάλω τα πρώτα μου χρήματα να καταλάβω τι παίζει. Και βλέπω με χαρά μου ότι οι άνθρωποι τα πιάνουν πιο γρήγορα και από μένα. Απλά η διαφορά μας είναι ότι εγώ απλά τα έμαθα λίγο νωρίτερα. Δεν είναι ταλέντο, δεν είναι τέχνη. Γιαγιά που ξέρει copy-paste και υπολογιστή μπορεί να το κάνει αποδεδειγμένα. Λοιπόν, συγκεκριμένα έχουμε και άλλα group που θα ξεκινήσετε στην Αγγλία. Έτσι μια γρήγορη ματιά. Που είναι εδώ είναι, λοιπόν, τις Domination UK Sellers. Να δούμε πέρα τι κάνουν οι φίλοι μας εδώ, οι συντοπίτες για μένα Άγγλοι. Μια one sale a day. Μπράβο. Τα πολύ πρόσφατα νέα θέλω να δω. Τα πολύ πρόσφατα νέα. Δύο πωλήσεις, 28 λίρες profit. Βλέπετε, πριν 14 ώρες αυτό το μήνυμα. Εδώ πέρα, προχθές, Saturday, 6 πωλήσεις σε μία νύχτα. Μπράβο του. Λοιπόν, πάλι ίδια. Μάλλον έχει πάρει φορά αυτή η συγκεκριμένη. Η Βέρο, άλλη μία πώληση. Τι είναι αυτό που έλεγε εδώ πέρα. Ο Φρανκ, 2 πωλήσεις σήμερα. Άλλη μία πώληση με 5 λίρες. Λοιπόν, γίνεται πανικός. Έχουμε και το group μας το αμερικάνικο. Από εδώ πέρα ξεκίνησα, από εδώ πέρα το μάθα και ξεκινήσαμε και στην Ελλάδα. Λοιπόν, εδώ πέρα καλωσορίζουμε κόσμο. Εδώ συνεχώς βλέπουμε, καλωσορίζουν κόσμο. Συνεχώς όλο και πόσο ξεκινάνε. Κέρδη εδώ από το affiliate. Θα μιλήσουμε για το affiliate για τα κέρδη σε λίγο. Πώς κάποιος δηλαδή κάνει και ομάδα εδώ πέρα. Εδώ πέρα μέσα σε 30 μέρες έκανα 55 πωλήσεις και 24 positive feedback. Μπράβο, Σάιμον, να μου πεις και πώς το κατάφερες τόσο γρήγορα, να μου πήρε περίπου 2 μήνες. Λοιπόν, βλέπω λοιπόν ότι είναι κάτι το οποίο δουλεύει. Ωραία. Για να δω πάλι το chat box για απορίες πριν πάμε λίγο έτσι παρακάτω και μιλήσουμε πώς κάποιος μπορεί να το μεγαλώσει. Στο Facebook, για να δω. Λοιπόν, ωραία, κρατήστε απορίες για το τέλος. Και τι γίνεται μετά, ποιο είναι το επόμενο βήμα. Είδαμε πριν ότι σας έδειξα πολύ απλά, μέσα σε 5-10 λεπτά, πώς μπορείτε να βρείτε τουλάχιστον 3 αντικείμενα με περίπου, όπως είδαμε, $8 κέρδος. Δηλαδή, όπως μας καθόντως, 8-24, $24 κέρδος.
Φαντάζεστε λοιπόν να πουλάτε, δεν σας λέω πολλά, okay, να πουλάτε 100 τέτοια το μήνα. 150 τέτοια το μήνα. 2-3 την ημέρα δηλαδή, αυτό μιλάμε, για 2 την ημέρα. Ας πούμε λοιπόν ότι πουλάμε 2 την ημέρα. Okay. Επί 30 μέρες, πόσο μας κάνει αυτό? 60. Επί 8, και μιλάω για το καθαρό κέρδος, έτσι. Το καθαρό κέρδος μένει στην τσέπη μας, στο PayPal λογαριασμό μας, και από εκεί το μεταβάζουμε στο λογαριασμό στην Ελλάδα, στο εξωτερικό, όπου και αν βρισκόμαστε. 60 επί 8 πόσο κάνει λοιπόν? 6,848, είμαι καλός στα μαθηματικά. Οκ. 480 δολάρια. Δολάριο υποτίθεται, 480 δολάρια. Okay. Και πώς θα μου πάρει για να κάνω αυτή τη διαδικασία, από τη στιγμή που θα βρω το αντικείμενο, να το κάνω, κατεβάσω την εικόνα, να κάνω copy, παίζει την περιγραφή, να πάτε στο submit μάτων, 4 με 5 λεπτά. Τόσο θα σου πάρει. Αν θα δυσκολευτείς λιγάκι, θα το κάνεις μια φορά, 2-3, στο 10ο αντικείμενο πια που θα κάνεις, πει στο καλό και το ποδήλατο να μάθεις, θα πέσει 9 φορές, τη 10η θα συνεχίσεις. Okay. Τόσο θα μου πάρει λοιπόν. Πώς θέλω για να τα κάνω 2 την ημέρα? 10 λεπτά την ημέρα, 15, στο διάλειμμα μου στη δουλειά ανάμεσα, part-time, 480 δολάρια. Δηλαδή περίπου 400 ευρώ. Πείτε μια δουλειά part-time στην Ελλάδα που τα δίνει αυτά τα χρήματα. Οκ, δεν ξέρω καμία. Λοιπόν, το θέμα όμως τι γίνεται, αν μπορώ αντί για 8 δολάρια να κερδίσω 18, ή να κερδίσω 28, ή να κερδίσω 38. Μπορώ αυτά τα 480 να τα κάνω 1480 ή 2480. Ποιος θα θέλει να το μάθει αυτό? Εγώ σίγουρα, όταν μου το προτείνανε και ότι μπορώ να το κάνω, σίγουρα θα το μάθω. Λοιπόν, μέσα από τα δικά μου αποτελέσματα θα σας μιλάω πάντα, και της γυναίκας μου, γιατί το δουλεύουμε μαζί πλέον από το σπίτι. Δεν θέλω η γυναίκα μου να πηγαίνει έξω να δουλεύει πουθενά αλλού, ούτε να έχω το άγχος να γυρίσει, αμάξι, δρόμο, δεν ξέρω και εγώ τι άλλα πράγματα. Προτιμώ να είμαι μαζί με τη γυναίκα μου σπίτι όλη μέρα και να δουλεύουμε το σπίτι μαζί σαν οικογένεια. Και τα παιδιά μου που θα έρθουν αύριο μεθαύριο. Λοιπόν, οπότε θέλω να δούμε λοιπόν εδώ πέρα πώς μπορεί κάποιος να το μεγαλώσει αυτό σε πλήρες εισόδημα, χωρίς να δώσει χρήματα, χωρίς το παραμύθι που πουλάνε κάποιοι εκεί έξω, όπως ήμουν και εγώ σε μια εταιρεία. Πλήρωσε πρώτα, έλα στο διήμερο, δώσει και άλλα χρήματα. Κάθε μήνα θα πληρώνεις τόσα χρήματα για να έχεις προμήθειες, και θα μάθεις την πορεία τι θα κάνεις μετά από 3-6 μήνες. Και μην εγκαταλείψεις, γιατί αν εγκαταλείψεις, όσοι εγκαταλείπουν τελικά χάνουν χρήματα. Παραμύθια για αγρίους. Εδώ σας δείχνω πώς μπορείτε με τα χρήματα που κερδίζετε, βήμα-βήμα, σαν επιχείρηση πραγματική και νόμιμη, να χτίσετε ένα εισόδημα, καριέρα, εισόδημα που θα ταΐζει εσάς, την οικογένειά σας για πολλά χρόνια. Ένα εισόδημα για τη συντάξη σας. Λοιπόν, θα δείξω λοιπόν τώρα πώς θα το μεγαλύτερετε σε πλήρες εισόδημα. Πώς θα μάθεις αντί για 5 δολάρια, 10 να έχεις 10, 20, 50, 100 δολάρια σε κάθε πώληση. Πώς να μεγαλώσεις την ποσότητα πριν που πουλάς, να μην πουλάω 1-2 την ημέρα, να μην έχω 100 το μήνα, αλλά πώς να μπορώ να έχω 250 το μήνα διαθέσιμα για προσπώληση. Και πάλι όλα αυτά χωρίς τεχνικές γνώσεις, χωρίς διαφήμιση, χωρίς επαφές, χωρίς να παρακαλάω, χωρίς να τηλεφωνάω, χωρίς στην ουσία να κάνω πράγματα που δεν θέλω να κάνω, να βγαίνω έξω ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό λοιπόν θα τα δείτε πώς μπορεί να έχετε περισσότερους προμηθευτές. Ναι, το Amazon πέρσι μετακίνησε 1 δισεκατομμύριο προϊόντα. Αλλά γιατί δεν μπορώ να έχω τους δικούς μου προμηθευτές εκτός Amazon? Φανταστείτε λοιπόν να είστε εσείς εδώ στο κέντρο και να έχετε το Amazon, να έχετε άλλους προμηθευτές, όπως είναι π.χ. μεγάλα πολυκαταστήματα, μεγάλες αποθήκες. Στην Ελλάδα, στην Αγγλία, Ελλάδα, αφήστε το, λοιπόν, στην Αγγλία, στην Αμερική, στον Καναδά. Και μπορεί να έχετε και πάλι το Amazon. Λοιπόν, θα είναι κάτι που θα ξεχωρίζετε στο eBay, αν θα είστε από τους λίγους που πουλάνε συγκεκριμένα αντικείμενα και από συγκεκριμένους προμηθευτές. Εκμεδένεστε, στην ουσία δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Και παραπάνω software. Πώς θα μπορώ π.χ. να βελτιώσω τα αντικείμενά μου? Πώς θα μπορώ να πουλάω και εκτός του eBay? Λοιπόν, θα το δούμε και αυτό. Εδώ είναι κάποια από τα αποτελέσματά μας. Εδώ είναι μια φριτέζα. Σημαίνει είναι από το Amazon. Θα δείτε και πώς από το Amazon μπορείτε και από το Amazon το ίδιο να παίζετε εκτός συναγωνισμού, ανταγωνισμού, πείτε όπως θέλετε. Την πουλήσαμε 137 και 89. 89 λίρες με τα μεταφορικά από το Amazon συγκεκριμένη. Η διαφορά μας είναι 10 και 37, 48 λίρες με τις προμήθειες, 39 λίρες περίπου στην τσέπη μας. Καθόλου άσχημα, περίπου ένα 50 ευρώ. Εδώ πέρα λοιπόν ένας καθρέφτης που είναι κοσμοτοθήκη μαζί 2 σε 1. 50 ο προμηθευτής, 99 εμείς, άλλες 40 λίρες, 40 πόσο είναι, 49, άλλες δηλαδή 40 λίρες στην τσέπη μας. Εδώ είναι ένα σιάτσου μασάζ, καρέκλα κτλ. 138, 99, 38
λίρες κέρδος, μείον τις προμήθειες κτλ. Άλλες 30 λίρες 32, καθόλου άσχημα. Λοιπόν, πώς λοιπόν ξεκινήσαμε στο DS Domination, πώς ξεκινάτε όλοι. Αυτό που θα ξεκινήσετε όλοι με το DS Domination είναι ότι θα πάτε εδώ στο Pro Level, εδώ πέρα που είμαστε, για να μάθετε τα βασικά πράγματα, πώς να έχετε πρώτα σας κέρδη, πρώτα 300, 500, 1000 δολάρια το μήνα. Μπορείτε να το κάνετε, οι λίρες ή όπου και αν είστε σε οποιαδήποτε χώρα μπορείτε να πουλάτε, κανένα πρόβλημα. Το έχουμε κάνει και στις δύο χώρες. Okay. Το οποίο για εσάς, για ένα που ξεκινάει, κοστίζει το αστρονομικό ποσό. Βασικά θέλω να ρωτήσω, πριν πω πόσο κάνει, πόσο λέτε εσείς ότι αξίζει κάποιος να πληρώσει για να έχει τα αποτελέσματα που σας έδειξα μέχρι στιγμής, το μήνα. Έχω πει όταν ξεκίνησα τουλάχιστον 100.000 δολάρια για όλα μαζί. Τώρα έτσι, για να πόσο έχω στο μυαλό μου. Λοιπόν, κάποιοι γράφετε πολλά μηδενικά. Εντάξει, δεν είναι τόσο πολύ. Είναι στο αστρονομικό ποσό των 19,95 δολάριων. Δηλαδή περίπου, αν είστε στην Ελλάδα, 14,6 ευρώ το μήνα. Για να μπορείτε να βγάλετε σε μία μέρα 50, 60, 100 δολάρια. Από εσάς ταξίδι σιγά σιγά, μέσα στο μήνα. Εγώ το στο καλό, ότι οι πρώτο μου 48 ώρες περίπου στην 50η ώρα, θυμάμαι καλά την τρίτη μέρα, έβγαλα γύρω στα 7 και 8 και γύρω στα 20-30 δολάρια. Οπότε έκανα μέσα απόσβεση. Λοιπόν, δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι οι πληροφορίες που έχουμε τώρα γιατί είναι τόσο φθηνό. Με αυτά είναι ερώτηση μου γιατί είναι τόσο φθηνό. Προφανώς γιατί λειτουργεί με συνδρομή. Εδώ πέρα θέλουμε να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι, μας παρέχουν πληροφορίες, μας παρέχουν συνεχώς ανανεώσεις, καινούργια βίντεο, τι αλλάζει στο eBay, τι αλλάζει στην αγορά, το μαθαίνουμε πρώτοι, τι αλλάζει στα μοντέλα, το μαθαίνουμε πρώτοι, τι καινούργιο βγαίνει σε software, αποκλειστικό το έχουμε πρώτοι, δεν κυκλοφορεί πουθενά και έξω αποκλειστικά για εμάς, με απεριόριστη χρήση. Οπότε, όταν κάποιος είναι ευχαριστημένος και μένει, τι κάνει, ξαναπληρώνει. Κάνα λοιπόν πρόβλημα. Όλοι είναι ευχαριστημένοι εδώ πέρα, win-win. Λοιπόν. Πάμε λοιπόν στο επόμενο μοντέλο. Πώς μπορεί κάποιος λοιπόν αυτά τα αποτελέσματα που τα είχα σε περίπου 4 μέρες, από 3 μόνο αντικείμενα έβγαλα γύρω στις 130-140 λίρες, γύρω δηλαδή στα 170 ευρώ. Πώς είναι όλα αυτά μαζί, 160. Στο δολάρια γύρω στα 200 κάτι, 250. Πάμε στο Elite, το επόμενο επίπεδο, το οποίο έχει παραπάνω modules, παραπάνω προμηθευτές. Και πόσο κοστίζει? 99 δολάρια το μήνα. Και εδώ το πληρώνεις τώρα, το πληρώνεις από τα κέρδη σου μετά. Γιατί ξεκινάς στο DS Domination το Pro, ξεκινάς κερδίζεις χρήματα, βάλεις το πρώτο σου 50-100 δολάρια, δεν δεις ότι δουλεύει, όπως το είδα και εγώ, και ήθελα παραπάνω. Ποιος θέλει να κερδίζει μόνο 5 δολάρια στην πώληση ή 5 λίρες, αν μπορεί να κερδίζει 50 δολάρια ή 50 λίρες ή και παραπάνω. Εγώ προσωπικά το ήθελα. Και ο στόχος σου φυσικά ανεβαίνει. Εδώ σκέφτεσαι πιο επαγγελματικά και να το κάνεις σε ένα πλήρες εισόδημα. Πόσο? Όχι σε μία νύχτα. Κανείς δεν θησαύρει σε μία νύχτα. Στο χρηματιστήριο μπορεί στο λότο, αλλά όχι σε επιχειρήσεις. Λοιπόν, τουλάχιστον όχι στις νόμιμες επιχειρήσεις. Σε 3 με 6 μήνες. Σε 3 με 6 μήνες κάποιος μπορεί να το κάνει και έχει γίνει πάρα πολλές φορές. Εμείς ήδη τελειώνουμε τον 3ο μήνα τον Φλεβάρι. Αυτή τη στιγμή το διανύουμε την 60η κάτι μέρα μας. Λοιπόν, και το ξέρω από τώρα ότι στο τρίμηνο πάνω θα είμαι πλήρως ανεξαρτοποιημένος από το DS Domination. Δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο για να ζήσω. Λοιπόν, το ξέρω ήδη γιατί ήδη έχω ξεκινήσει και δεν το κάνω πράξη. Και όλα αυτά και πάλι, χωρίς στρατολόγηση, χωρίς επαφές, χωρίς marketing, χωρίς blogging, χωρίς τίποτα από όλα αυτά τεχνικά πραγματάκια. Τι θα λέγατε λοιπόν, αν θα μπορείτε να διαφημιστείτε εκτός από το eBay και στο Google? Για παράδειγμα, τι εννοώ? Πάμε πάλι έξω ένα τυχαίο παράθυρο της Google, χωρίς να κάνουμε το τεχνικό, παιδιά, έτσι δεν χρειάζεται. Απλά έχουμε ένα αποκλειστικό πρόγραμμα, τουλάχιστον ίσως εμείς έχουμε μόνο την πληροφορία για το πώς το χρησιμοποιούμε. Το οποίο συνδέεται με τον eBay λογαριασμό μας για την Αμερική. Αλλά μπορούμε να ανεβάσουμε και αγγελίες Αγγλίας και οπουδήποτε διαφημίζεται το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Οπουδήποτε υπάρχει Google για παράδειγμα. Κάποιοι με ακούτε στη Γερμανία. Μπορεί να βάλετε π.χ. στη Γερμανία. Αν πατήσω λοιπόν μια στο Google, να πατήσω για πάνω χάρη. Κάτι πολύ γενικό. Σόφα. Σόφα set. Όχι σόντα set. Σόφα set. Τώρα είμαι στις Αγγλίες για παράδειγμα. Ας πούμε ότι είμαι της Αμερικής, δεν έχει σημασία. Βλέπω εδώ πέρα δίπλα, τι μου βγάζει δίπλα στις αγγελίες του Google, πριν καν πάω κάτω στα αποτελέσματα, αγγελίες. Shop for sofa set on Google. Sponsored by Google. Βλέπω εδώ πέρα, sofa set, 498, 299, 1300, βλέπω ποιο θέλω είναι 299. Αν έβγαινα λοιπόν εγώ εδώ πέρα
με έναν καναπεδάκι 199,99. Και αυτός που με έβλεπε και μπήκε στο sofa set, αν μπείτε σε ένα τύπου keyword εργαλείο, θα δείτε πόσες χιλιάδες εκατομμύρια το μήνα μπαίνουν και ψάχνουν sofa set. Ή για παράδειγμα τραπέζια ή καρέκλες. Αν λοιπόν ένας από αυτούς δεν ήταν πλούσιος, δεν του περισσεύανε και έβλεπε από όλα αυτά τα χιλιάρικα εδώ και τα 500 λίρα, 500 ευρώ και τι είναι αυτά δολάρια, έβλεπε έναν με 199,99. Τα προτιμούσε τον πιο φθηνό. Το πατάει κλικ και από εκεί μεταφέρεται στο eBay λογαριασμό σας, το αγοράζει από εσάς, οπότε στην ουσία πάει ο ανταγωνισμός. Οκ. Λοιπόν, κάτι μπορείτε λοιπόν κάποιος να το αξιοποιήσει για να μεγαλώσει τα κέρδη του και να παίζει και εκτός συναγωνισμού. Αποκλειστικά εμείς το μαθαίνουμε στην εκπαίδευση εδώ πέρα. Γι' αυτό πληρώνουμε. Όχι για να πουλάμε, αλλά για να μάθουμε να πουλάμε σωστά και με κέρδος. Okay. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Μετά λοιπόν, όταν ξεκινάμε και βγάλουμε τα χρήματά μας, πάμε στα επίπεδα εδώ πέρα. Ξεπεράσουμε τις 1.000 λίρες το μήνα, 1.000 δολάρια ή σε ό,τι μία πληρωνόμαστε. Κανένα πρόβλημα. Μαθαίνουμε και παραπάνω πράγματα. Έχει και άλλα πρώτα το Disdomination, είναι το Disdomination Unleashed, το οποίο σου μαθαίνει στην ουσία πώς να έχεις cashback από τις αγορές που κάνεις. Όλες οι εταιρείες πλέον, όταν πληρώνουμε κάτι, τι μας λένε για να ξαναγίνουν πάλι πελάτες, επιστροφή χρημάτων. Τελευταία νομίζω το κάνουν και σχεδόν όλες οι τράπεζες, νομίζω στα προϊόντα τους, στις καταθέσεις τους, δίνουν και cashback. Φανταστείτε που φτάσαμε. Ανοίξτε καταθετικό λογαριασμό, βάλτε χρήματά μας, βάλτε χρήματά σας μέσα, στην Ελλάδα νομίζω γίνεται αυτό, και θα έχετε. Και στην Κύπρο ξεκινάει και θα έχετε cashback πίσω από τα χρήματα που βάζετε. Σαν έξτρα επιτόκιο, το μεταφράζουν νομίζω κάτι τέτοιο. Λοιπόν, όλες οι εταιρείες που αγοράζουμε, ειδικά τα πολυκαταστήματα τύπου άλλες αποθήκες εκτός από το Amazon, μας δίνουν πίσω επιστροφές χρημάτων. Λοιπόν, φανταστείτε, αντί λοιπόν για. Πού ήμασταν πριν, πάμε εδώ. Αντί για τα 60 δολάρια που μπορεί να κοστίζει ένα προϊόν σας, να έχετε ένα cashback πίσω, ξέρω εγώ, 10%. 10%. Αυτό είναι 100%. Υποτίθεται. Λοιπόν, άρα λοιπόν, τι μεταφέρετε για σας αυτό, συν 6 δολάρια. Οπότε παίζετε τώρα εκτός συναγωνισμού. Αυτομάτως. Εκμηδενίζεται, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Το PayPal και το eBay τι είπαμε ότι παίρνουν ένα περίπου 13%. 10 και 3% αντίστοιχα περίπου. Το Amazon σε κάποιες χώρες, στην Αμερική, όχι στην Αγγλία, σας φορολογεί φόρος πολιτείας, είναι περίπου ένα συν 2% ακόμα, οπότε υπολογίζεται, γι' αυτό σας είπα χοντρικά πριν, υπολογίζεται ένα 15% εκτός τιμής, οπότε αυτομάτως, αν έχω ένα 10% πίσω, εκμηδενίζω τα fees του eBay, για παράδειγμα. Και έτσι τι μου μένει, ένα 5% μόνο. Άρα παίζω εκτός συναγωνισμού, τα εκμηδενίζω όλα. Αυτό μάλιστα στο Unleashed είναι μια φορά προϊόν, one time, 299 δολάρια, εντάξει, δεν έχει σημασία. Στην πορεία θα τα δείτε όλα. Σημασία να ξεκινήσετε να βγάζετε χρήματα. Εδώ θα μάθετε πώς να βγάζετε περισσότερα χρήματα, να στήσετε σωστά την επιχείρησή σας και να μην έχετε καθόλου ανταγωνισμό. Και κάποια νούμερα που ξέρω, επειδή είμαι σε επαφή και με όλους τους leaders των Disdomination, μέσα από το ίντερνετ φυσικά, έτσι δεν συναντιόμαστε, εννοείται τα κάνουμε όλα online. Ένα 83% των ανθρώπων κερδίζουν χρήματα τις πρώτες 30 μέρες. Επειδή είμαι marketer και ήμουν πάνω 5 χρόνια στο MLM, είχα δικιά μου ομάδα και τα λοιπά, τα γνωστά και τα λοιπά, με τα κυκλάκια και ιστορίες, έβλεπα ότι άνθρωποι μπαίναν και άνθρωποι φεύγαν. Θα σου το δείξω και σε λίγο. Αυτό που εδώ πέρα όμως λοιπόν ήταν ότι το 83%, δηλαδή από τους 10 ανθρώπους, οι 8 σίγουρα μένουν. Εσείς γιατί λέτε ότι μένουν? Γιατί βγάζουν χρήματα. Όταν κάποιος βγάζει χρήματα, τι θα κάτσει? Θα φύγει? Όχι, βέβαια. Θα συνεχίσει και θα μείνει. Αυτό που δεν γίνεται σε καμία άλλη εταιρεία και έξω, πρόγραμμα, ίντερνετ, marketing, ό,τι και αν είναι. Κανείς δεν κερδίζει χρήματα. Πίνω το ροφημά μου, νιώθω δυνατός, πίνω τη βιταμίνη μου, πίνω το καφέ μου, γράφω το post μου στο blogging, τι άλλο μπορεί να πάω, ταξίδια μου, δεν ξέρω εγώ τι άλλο θα σκαρφιστούν εκεί έξω. Αλλά αυτό δεν με πληρώνει. Τουλάχιστον δεν με πληρώνει άμεσα. Θα πρέπει να στρατολόγησω κόσμο, να έχω ομάδα, να πληρώνω τις συνδρομές σου εκείνη για να πληρωθώ εδώ. Εγώ όχι εδώ πέρα. Μπορείτε κάλλιστα, όπως έδειξα μέχρι στιγμής. Δεν έχω πάει καθόλου αυτή τη στιγμή στο να κάνει κάποια ομάδα, πώς μπορεί να έχει ένα πλήρες εισόδημα καριέρας, απλά και μόνο σαν πελάτης, σαν χρησιμοποιώντας τα προϊόντα και τις υπηρεσίες του DS Domination. Στο eBay, στο Amazon και σε άλλες πλατφόρμες που θα δείτε εδώ πέρα όταν ξεκινήσετε στην εκπαίδευσή σας. Οπότε δεν χρειάζεται καν να κάνεις κάτι περαιτέρω. Αλλά για όσο θα κάνουμε κάτι περαιτέρω, φυσικά και γίνεται. Λοιπόν, είναι το λεγόμενο παθητικό εισόδημα. Πώς θα μπορείς λοιπόν παράλληλα, χτίζοντας το εισόδημά σου στο eBay, τα κέρδη σου είναι κάτι που κάνεις με labor, με δουλειά. Έτσι μπαίνεις και βάζεις προϊόντα, στέλνεις email σε προμηθευτές, σε πελάτες, μετά βάζεις χρήματα από το PayPal στο Amazon στους προμηθευτές σου, κάνεις transactions κτλ. Είσαι σε μια κίνηση.
Είσαι φυσικά στον υπολογιστή σου, είσαι σπίτι σου, απ' την άνεσή σου, τις ώρες που δουλεύεις, αλλά είναι μια δουλειά. Πρέπει να την κάνεις. Okay. Το θέμα τι γίνεται από εκεί πέρα. Είναι κάτι το οποίο μπορεί να το κάνεις σαν καριέρα. Okay. Λοιπόν, να δείξω λιγάκι λοιπόν τι είναι το παθητικό εισόδημα, πώς μεταφράζεται στην ουσία εδώ στο Disdomination. Λοιπόν, ας υποθέσουμε εδώ πέρα είναι μια καμπύλη, την έχω ξανακάνει σε κάποιους, την ξέρετε. Εδώ είναι ο χρόνος, αυτό είναι τάφη που τίθεται. Λοιπόν, και εδώ είναι τα χρήματα. Ας τα πούμε ευρώ, γιατί είμαστε Έλληνες και έχουμε ευρώ. Δεν έχουμε δέχομες ακόμα. Λοιπόν, ευρώ έχουμε. Το που μας έχει φαλερίσει κιόλας. Λοιπόν, ξεκινάει κάποιος όμως στα 18 του. Okay. Στα 18 του, ξεκινάει ίσως λίγο αργότερα, λίγο νωρίτερα. Κάποιοι δουλέψαμε και καλοκαίρια, δεν έχει σημασία. Ας πούμε, ξεκινάει νόμιμα στα 18 του, υποτίθεται στην Ελλάδα νόμιμα, για να κερδίσει από του χρήματα. Κάποια στιγμή φτάνει στο επίπεδο της καριέρας του, στην κορυφή, υποτίθεται στα 30, πούμε, περίπου ας πούμε 30, να πούμε 45, με 45 ας πούμε. Okay. Που είναι στην κορυφή της καριέρας του. Και κάποια στιγμή στα 65 plus, κάπου εκεί περίπου, βγαίνει η σύνταξη. Λοιπόν, δεν θέλω να σας μαυρίσω τη ζωή, εδώ πέρα μιλάμε μόνο αισιόδοξα πράγματα. Τι γίνεται στην Ελλάδα, γίνεται στην Ελλάδα. Εδώ πέρα είμαστε online, η αγορά μας είναι όλος ο κόσμος, είναι οι πιο εύπορες οικονομίες του κόσμου. Αγγλία, Αμερική, Καναδάς, Αυστραλία. Λοιπόν, δεν υπάρχει περιορισμός, δεν υπάρχει ταβάνι, δεν μας ενδιαφέρει τίποτα. Δεν υπάρχει κρίση πρακτικά στο παγκόσμιο ηλεκτρονικό εμπόριο. Αυτό που σας λείπει είναι οι πληροφορίες που σας δίνω σήμερα. Και θα αποκτήσετε από αύριο και να την ενημερώσω κιόλας. Λοιπόν, όποτε κάποιος ξεκινάει στο Disdomination, στο Pro, okay. Ξέρω ανθρώπους που ξεκίνησαν από τα 15 τους, okay. Και σήμερα στα 23, ξεκίνησαν μαζί με τη μητέρα τους, γιατί νομικά παίρνεις πάνω από 18 για να πληρώνεις και να κάνεις όλα αυτά, αλλά μπορεί να ξεκινήσει ο γονέας σου και εσύ να το βοηθάς σαν οικογενειακή επιχείρηση. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, γίνεται και εδώ, γιατί κάποιοι που με ακούτε τώρα μαζί με την οικογένειά σας, κάποιοι είστε μικρότεροι, γιατί αυτό το βίντεο θα μπει και στο YouTube αφού μαγνητοσκοπηθεί, είναι record τέλος πάντων. Okay. Ξεκινάμε στο Pro. Πώς να πρώτα μας περίπου 500 με $1,000 το μήνα. Είναι πολύ εφικτό. Το έχουμε κάνει πράξη. Τελευταίες 2-3 μέρες τώρα που μιλάμε, βγάλαμε πάνω από 200 λίρες, πάνω από $400 δηλαδή, με λίγα προϊόντα. Μπορείτε να το κάνετε κι εσείς. Λοιπόν, μετά πάει σε καριέρα, στο Elite, μαθαίνει πώς να μπορεί να πουλάει μεγαλύτερο κέρδος, πώς να μπορεί να διπλασιάσει, να πενταπλασιάσει, να δεκαπλασιάσει αυτό το εισόδημα. Okay. Αυτό δουλεύουμε τώρα μαζί με την γυναίκα μου, την Κατερίνα. Και μετά, παράλληλα με αυτά, να χτίσει τη σύνταξή του, το affiliate. Τι σημαίνει affiliate? Affiliate το λέει και η λέξη. Στην ουσία, να το πούμε λίγο πιο ελεύθερη μετάφραση, συνεργάτης. Okay. Πώς μπορώ δηλαδή να εκμεταλλεύομαι την πλατφόρμα του Disdomination, να τη συστήσω σε κόσμο, όπως κάποιος από εσάς σύστησε σήμερα, όπως και εμένα μου σύστησε κάποια γυναίκα από την Αμερική που τη γνώρισα, online, και ξεκίνησα και είδα ότι δουλεύει και μιλάω σε εσάς σήμερα και έχουμε πάνω από 21 άτομα στην Ελλάδα πριν από λίγες μέρες που ξεκινήσανε και μεγαλώνει συνεχώς η ομάδα. Έχω πάνω από 300 επαφές στα email μου, στη λίστα μου, στους συνδρομητές μου, στα βίντεο μου στο YouTube, γίνεται πανικός, οπότε θα μεγαλώνουμε κι άλλο. Υπάρχει ζήτηση, ο κόσμος μας ζητάει γιατί έχει βαρεθεί εκεί έξω τα ψέματα, θέλει πραγματικά αποτελέσματα. Αυτό εδώ πέρα επιτέλους κάνει αυτό που υπόσχεται, σε μένα και σε πάρα πολλούς. Άρα μπορεί και σε εσάς. Λοιπόν, είναι λοιπόν το affiliate. Τι σημαίνει affiliate? Λοιπόν, να το κλείσουμε αυτό λοιπόν. Τι σημαίνει affiliate? Affiliate σημαίνει πολύ απλά όταν συστήνω το Disdomination σε έναν άνθρωπο και το Disdomination μου επιστρέφει πίσω κάποια χρήματα. Αυτό μεταφράζεται σε δολάρια, στην παρούσα φάση. Εδώ είναι π.χ. τα δικά μου δολάρια, περίπου $200 από τα τελευταία μας εδώ πέρα δουλειά που έχουμε κάνει τις τελευταίες μέρες, το Disdomination, τα οποία συνδέονται με το e-wallet, το ηλεκτρονικό σου πορτοφόλι, κάτι σαν το PayPal είναι πολύ απλά, και από εκεί τα μεταβάζεις στην τράπεζά σου. Απλά πράγματα, νόμιμα πράγματα, με αποδείξεις πράγματα, ούτε δοσοληψίες, ούτε λογαριασμοί, δεξιά-αριστερά, ούτε χρήματα μετακινούνται και να ξέρεις που πάνε. Όλα είναι νόμιμα, καθαρά και όπως πρέπει. Λοιπόν, και πώς λειτουργεί το affiliate? Ποια είναι τα pass-ups, τα payouts, πώς τα λένε, δεν σας προβληματίζω, τι κερδίζουμε. Λοιπόν, για κάθε άνθρωπο ο οποίος στην ουσία συστήνεις στο Disdomination, κερδίζεις στο πρώτο επίπεδο 50% commission, προμήθεια. Δηλαδή, από τα 19,95, τα 9,99 είναι δικά σου να τα χαρίσεις. Λοιπόν, και αυτά είναι μηνύα φυσικά. Θα πει τι κάνουμε εδώ πέρα. Είπαμε, μένουνε. 90% των ανθρώπων μένουνε. Αν στις άμεσες πωλήσεις MLM με οτιδήποτε άλλο εκεί πέρα παρόμοιο έξω, που ξέρετε τα κυκλάκια τα γνωστά,
Αν ένα 20-25% παραμένει από τους καινούριους που ξεκινάνε, κάνουν πάρτι. Okay. Μαζεύονται όλοι μαζί. Λοιπόν, εδώ πέρα 1% των ανθρώπων μένει. Γιατί πολλά απλά είναι κάτι που το κάνεις παράλληλα με ό,τι άλλο κάνεις. Γιατί όσοι με ακούτε, που μπορεί να έχετε ήδη ομάδα, να έχετε ήδη στο MLM, να έχετε ήδη κάνει κάτι χρόνια ίσως, κανένα πρόβλημα. Αυτό μπορεί να τροφοδοτήσει πραγματικά με άμεσο ρευστό ό,τι και αν κάνετε. Τις διαφημίσεις σας, την ομάδα σας, τα σεμινάριά σας, οτιδήποτε και αυτό που είναι. Το σπίτι σας, το νίκη σας, ό,τι και αν θέλετε. Στο δεύτερο επίπεδο είναι 10%, στο τρίτο 5%, 3, 2 και μέχρι το 10ο είναι 1%, άρα σε πληρώνει σε 10 επίπεδα. Okay. Και αυτό μεταφράζεται σε χρήματα. Okay. Για να ξεκαθαρίσω κάτι, επειδή κάποιοι με ρωτάγατε τις τελευταίες μέρες για τα pass-ups, δηλαδή τι γίνεται όταν π.χ. θα πρέπει να είμαι σε κάποια βαθμίδα για να πληρωθώ και στα 10 επίπεδα, ή θα πρέπει, πώς μου το είπε κάποιος, θα πρέπει, είμαι πελάτης. Πρέπει σόν και καλά για να το προμοτάρω, δηλαδή να γίνω affiliate. Όχι. Λοιπόν, η απάντηση είναι όχι. Και ας δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, να ανοίξω εδώ μια λευκή καρτέλα, να το καταλάβετε πιο γραφικά, μετά πείστε στα γραφικά μου. Όχι, έκανα κάτι λάθος. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, sorry παιδιά, μικρά τεχνικά προβληματάκια. Αν και έχω Mac, δεν τη γλιτώνω. Οι παραμονεύουν παντού. Λοιπόν, ελπίζω να με βλέπετε. Αν το Hangout είναι on air, είμαστε εντάξει, είμαστε ok, είμαστε on air, είμαστε δυνατοί. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε αυτό που σας υποσχέθηκα. Λοιπόν, τι γίνεται. Ξεκινάς εσύ λοιπόν εδώ πέρα, okay, με το Digital Domination Pro, σαν customer, για να μάθεις να πουλάς στο eBay. Τι γίνεται. Μπορείς να στήσεις κάποιον άνθρωπο, okay. Να πεις σε κάποιον ότι κοίτα να δει τη φωτογραφία στο Facebook και να σου πει ότι θέλω να ξεκινήσω κι εγώ, ρε παιδί μου, πες μου τι κάνεις. Στο Digital Domination. Για τον πρώτο άνθρωπο δεν παίρνεις κάτι. Δεν παίρνεις προμήθεια. Γιατί δεν είσαι affiliate, δεν είσαι υποχρεωμένος να είσαι affiliate. Okay. Λοιπόν, για τον δεύτερο άνθρωπο δεν παίρνεις κάτι. Για τον τρίτο άνθρωπο δεν παίρνεις κάτι. Για τον τέταρτο άνθρωπο παίρνεις κάτι. Okay. Λοιπόν, παίρνεις τα 9,99. Χωρίς να σε κάνω affiliate. Okay. Αυτό είναι απλά για τη βάση νομοθεσίας κανονισμών του affiliate marketing και πώς λειτουργούν αυτού του είδους οι πλατφόρμες. Okay. Πρέπει να συμφωνήσεις τους κανόνες. Οπότε βγαίνεις και εσύ κερδισμένος. Τι γίνεται τώρα με τα pass-ups. Πάω λίγο πίσω. Λοιπόν, να υποθέσουμε ότι εσύ εδώ ξεκινάς. Okay. Και συστήσεις τον Digital Domination και είσαι affiliate. Okay. Πλήρωσες είσαι στο Pro Level. Okay. Έγινες και affiliate και θες να κάνεις και ομάδα. Okay. Και ξανά εδώ πέρα λοιπόν ο Δημήτρης, για παράδειγμα, okay, και αυτός στο Pro Level. Okay. Τι γίνεται όμως τώρα. Ο Δημήτρης στέλνει καθώς κάποιον. Ξεκινάει στο Pro Level. Εσύ βλέπεις ότι δουλεύει το σύστημα και αναβαθμίζεσαι και πας στο Elite. Να μάθεις, όπως είπα, να πουλάς παραπάνω. Ο Δημήτρης όμως εδώ πέρα που σύστησες, εδώ πέρα ο τύπος, είναι μια χαρά εκεί πέρα που είναι, δεν έχει κανένα πρόβλημα, παραμένει στο Pro. Ο άνθρωπος όμως που σύστησε εδώ πέρα, η Δήμητρα, πες για παράδειγμα, ή η Ιωάννα, ας το πούμε Ιωάννα, έχουμε και άλλα ονόματα, βλέπει ότι έχει προοπτική το θέμα. Okay, και θέλει να αξιοποιηθεί από τα οικονομικά της, θέλει να γίνει αυτοδύναμη και πάει και είναι στο Elite. Το Elite είπαμε κοστίζει 99,99 το μήνα. Okay. Το 50% πόσο κάνει, okay. 45-49 πόσο είναι. Λοιπόν, αν δεν έχεις το προϊόν, και αυτή είναι η φιλοσοφία του Digital Domination, και καλά κάνουν το τήρησαν έτσι, δεν μπορείς να δώσεις κάτι το οποίο δεν το έχεις, και δεν είναι και δίκαιο. Okay. Οπότε αυτομάτως, εφόσον εδώ πέρα ο Δημήτρης είναι στο Pro, δεν είναι στο Elite, η προμήθεια πάει σε σένα πάνω που είσαι στο Δημήτρη. Δηλαδή τα 44, πόσο είναι, 49. Okay. Συγχαρητήρια, έβαλες καλά χρήματα. Okay. Καθαρό. Καθαρό. Λοιπόν, don't save. Λοιπόν, okay. Και αυτό λοιπόν έτσι μπορείς σιγά να χτίσεις και το εισόδημα της συντάξης σου. Okay. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά είναι μαγικό. Θέλει χρόνο, άρα το χτίζεις παράλληλα ενώ χτίζεις την επιχειρήση σου στο eBay. Κάποιοι έχετε ήδη ομάδες, έχετε ήδη οργανώσεις, ήδη οργανισμούς, ήδη συστήματα που δουλεύετε. Μπορείτε να προσαρμόσετε τα συστήματά σας και να δείξουν ανθρώπους σας που μπορεί να έχουν άμεσο εισόδημα. Okay. Άμεσο εισόδημα
παράλληλα με αυτό που κάνουν και να μην ταλαιπωρούνται οι άνθρωποι με τις συνδρομές και με όλα αυτά. Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν που τελειώσαμε τα affiliate, θα ήθελα να μου κάνετε κάποιες ερωτήσεις. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, παρακαλώ, βλέπω κάποια comment κάτω. Okay. Ωραία. Ό,τι ερωτήσεις έχετε στο chat box, όσοι με έχετε ήδη στο Facebook, στείλτε μου κατευθείαν στο Facebook. Πάνω σε αυτά που έχουμε πει. Τώρα δεν ξέρω αν έχει καθυστέρηση ήχου το βίντεο. Δεν θα τα δω στην ώρα. Κάποιοι που μπήκατε αργότερα και να δείτε το βίντεο από την αρχή, δηλαδή 10 λεπτά πριν, 15 λεπτά πριν. Οπότε γράψτε μου ανά πάση στιγμή που μου ακούτε να λέω, γράψτε μου τις ερωτήσεις σας. Τώρα φτάσαμε στο τέλος. Γράψτε μου τις ερωτήσεις σας, okay, για να τις δω εγκαίρως. Αλλιώς δεν θα έχω την ευκαιρία να σας απαντήσω. Live τουλάχιστον, για να ακούσουν και όλοι οι παρευρισκόμενοι και αυτοί που θα ακούσουν στο τέλος και τις επόμενες μέρες από το YouTube που θα είναι recorded, ανοιχτό το βίντεο, να ακούσουν και αυτοί κάποια ερωτήματα που έχουν. Πέρα από κάποια like, όλα καλά μου γράφετε κάποιοι. Λοιπόν. Ναι, θα μαγνητοσκοπηθεί. Θα είναι μετά, με το που κλείσουμε, θα ανεβεί στο YouTube channel μου. Θα το κάνω public το βίντεο, να το δείτε όλοι. Μανώλη, ναι. Ωραία. Λοιπόν, πώς ξεκινάτε όλοι? Μιλήστε άμεσα με τον άνθρωπο που σας έστειλε αυτό το link. Στείλτε του πάλι email πίσω. Κάποιοι είστε στη λίστα κάποιου ανθρώπου που σας έστειλε ένα email, εφόσον ενδιαφερθήκατε να συμμετέχετε σε αυτήν την ενημέρωση. Και θα ανοίξετε μια σελίδα, να την βάλω τώρα, να τη δείτε. DS Domination, Sign Up. Να τη. Μπορώ να το κάνετε και τώρα να μιλάμε, γιατί έχω ένα πολύ καλό γεγονός αύριο και πρέπει να είστε και όσοι θέλετε πραγματικά το 14 στην Έλληνες και Ελληνές να κάνετε πράγματα. Θα βρείτε αυτή εδώ πέρα την εικόνα, τη σελίδα DS Domination Pro, Sign Up, ερωτηματικό κτλ. Ίσον, εδώ πέρα που λέει ίσον, θα είναι το όνομα, θα είναι το link, το user ID μάλλον, του ανθρώπου όπου σας σύστησε σε αυτή την ενημέρωση. Μπαίνετε λοιπόν σε αυτή την καρτέλα. Γράφετε τα στοιχεία σας, username, middle name αν έχετε, password κτλ. Username που θέλετε να έχετε κτλ. Που είστε, όχι state, country, Greece, όπου και αν μένετε σε όλο τον κόσμο που υπάρχουν Έλληνες, στο Pro και εδώ πέρα, εδώ πέρα, που λέει you are referred by, θα έχει το όνομα και τα στοιχεία του ανθρώπου, ο οποίος σας σύστησε. Για παράδειγμα, εμένα λέει το όνομά μου το αγγλικό, Bill Silly, το Παπαχαραλάμπους, όπως καταλαβαίνετε, δεν πουλάει και πάρα πολύ. Βασίλης Παπαχαραλάμπους στα αγγλικά. Οπότε το κοντίναμε λίγο, το μαρκετάραμε καλύτερα. Και θα έχει και το link του ανθρώπου, το username του ανθρώπου, ο οποίος σας συστήνει και θα δουλέψετε και μαζί και θα είστε στην ομάδα μας, τη δικιά μας ομάδα την ελληνική. Αφού τα κάνετε λοιπόν αυτά και vedete ότι είναι πάτε εδώ πέρα κάτω. Εδώ πέρα κάτω έχει ένα μικρό τεστάκι. Prove you are human, πάτε start. Και εδώ σου λέει π.χ. να βάλω τα σωστά αντικειμενάκια στον τέτοιον, τα βάλω για να δω, παίρνω το τριγωνάκι, το βάζω το τριγωνάκι, παίρνω αυτό το πολύγωνο, το βάζω και αυτό εδώ πέρα. Game complete. Game complete. I'm a human. Buy now, πληρώνω, οποιαδήποτε κάρτα θέλω, PayPal δεν δέχεται το Disdomination, οποιαδήποτε κάρτα θέλετε, καταδίκη, πιστοδίκη, δεν έχει σημασία, τα δεχόμαστε όλα. Λοιπόν, και ξεκινάτε άμεσα, ολοκληρώνετε την εκπαίδευση, πάτε λοιπόν πίσω στο DS Domination, στο Pro. Ανοίγετε το λογαριασμό, όπως λέει, στο eBay. Στο eBay UK ανοίγουμε εμείς που μένετε Ελλάδα. Κάποιοι, αν έχετε ήδη eBay λογαριασμό, δουλέψτε με αυτό το λογαριασμό, εφόσον είναι σε ισχύ και είναι Οτιδήποτε προβλήματα θέλετε, έχετε ή απορίες, θα μιλήσουμε και αύριο αναλυτικά, θα σας πω πώς. Κάντε όλη την εκπαίδευση, όλα τα modules. Βεβαίως θα τα κάνετε σωστά. Αν έχετε οποιαδήποτε αμφιβολία, θα σας προσθέσω στο κλειστό group μας στο Facebook και στο email μου προσωπικά να μου στέλνετε email με τις απορίες σας. Παρ' όλα αυτά, το Disdomination, επειδή είναι φανταστικό, κάτω-κάτω εδώ πέρα, αν πάτε, έχει το support, έχει contact us, εδώ πέρα κάτω, το πατάτε αν έχετε και οποιαδήποτε τεχνική απορία. Δηλαδή μην είναι καμιά απορία του τύπου πώς κάνω copy-paste, πώς κατεβάζω, κάνω σύμβαση στη φωτογραφία, καταλάβατε τι λέω. Για παράδειγμα, έχω κάποιο πρόβλημα, δεν το καταλαβαίνω, λύσε μου την απορία. Πατάτε contact us, σας βάζει εδώ πέρα σε ένα link, σε μια σελίδα άλλη και κατευθείαν έχετε την ευκαιρία να συνομιλήσετε με τον ίδιο τον Roger, ο οποίος μέσα στις 24 ώρες σας απαντάει και ο ίδιος ακριβώς τις περισσότερες φορές
ή και το προσωπικό του. Εδώ πέρα βλέπετε ήδη άλλα ερωτήματα, απαντήσεις σε ερωτήματα που ίσως σας ενδιαφέρει, ώστε να μην περιμένετε, αν είναι κάτι τελικά που ίσως θέλετε να λύσετε τώρα άμεσα. Okay. Εδώ λέει submit a ticket, βάζει την ερωτήση σας, σε 24 ώρες σας απαντάνε. Okay. Απλά πράγματα. Η υποστήριξη υπάρχει 100%. Οπότε και πάλι, μιλήστε με τον άνθρωπο που σας έστειλε σε αυτήν την ενημέρωση. Αν το βλέπετε στο YouTube κανάλι, από κάτω θα υπάρχει ένα link, πατήστε το τώρα, θα σας βγάλει σε αυτή τη σελίδα. Okay. Βάζετε τα στοιχεία σας, βλέπετε ότι είναι το όνομα του ανθρώπου που σας σύστησε. Okay. Ή στείλτε το μήνα στο Facebook, στο email, όπου και αν το γνωρίσετε να σας το στείλει το link. Κάντε το game ότι είστε άνθρωπος, buy now και συγχαρητήρια, μπορείτε να ξεκινήσετε το ταξίδι σας στο DS Domination. Τι έχετε λοιπόν αύριο, τις επόμενες μέρες, και γιατί έχουμε πάρα πολύ ενθουσιασμό. Λοιπόν, γιατί ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά στην Ελλάδα. Ειδικά έχουμε τρομερό ενδιαφέρον όχι μόνο και από Έλληνες, αλλά και από Έλληνες της Ελλάδας, αλλά και του εξωτερικού. Okay. Πρόσφατα μίλαγα με μια γυναίκα στην Βοστόνη, νομίζω ήταν. Λοιπόν, θα να ξεκινήσει μαζί με την κόρη της Ελληνίδα, ομογενής. Είμαστε κι εμείς, αυτή τη στιγμή σας μιλάω, από Σκωτία. Είμαστε κι εμείς Έλληνες, έτσι, μετανάστες εισαγωγικά. Βγήκαμε για καλύτερο αύριο. Παιδιά, υπάρχει ένα καλύτερο αύριο, έτσι. Υπάρχει ένα καλύτερο αύριο και το 2014 μπορεί να είναι πραγματικά η χρονιά μας. Αν το έχουμε πάρει απόφαση και το θέλουμε. Οπότε, τι μένει για εσάς να κάνετε? Γίνετε μέλος τώρα στο DS Domination, όπως σας έδειξε. Κάντε όλη την εκπαίδευση και σήμερα. Θα είναι το καλύτερο βράδυ, το καλύτερο 2 που θα αφιερώσετε. Okay. Και αύριο, Τρίτη, 28 Πρώτου στις 9, μόνο για μέλη του DS Domination, το δικό μας, θα κάνουμε ένα live training στα ελληνικά. Okay. Σίγουρα τα αγγλικά πρέπει να τα έχετε σε ένα βαθμό τύπου lower, για παράδειγμα, γιατί θα διαβάζουμε περιγραφές στα αγγλικά, θα μπορούμε να στείλουμε ένα mail σε ένα πελάτη μας μέσω του eBay που θα είναι στον Καναδά, στην Αμερική. Okay. Να στείλουμε ένα mail σε έναν προμηθευτή στην Αγγλία. Απλά βασικά παιδιά πράγματα. Μπορούμε να πάρουμε ένα τηλέφωνο το eBay, τέλος πάντων, να πούμε ρε παιδιά, ρε eBay, πούλησα σήμερα 10 αντικείμενα, αύριο θα πουλήσω 100. Δώσε μου άλλα 100 αντικείμενα να πουλήσω. Γιατί αν έχετε κάποιους περιορισμούς, αν έχετε νέο λογαριασμό, δεν μπορείτε να πουλήσετε απεριόριστα. Πρέπει να αποδείξετε ότι είστε άνθρωπος και αξιόπιστος. Κανένα πρόβλημα. Το κατάφερα εγώ. Το καταφέρει τόσοι άνθρωποι στην Ελλάδα, στην ομάδα μας. Τόσοι άνθρωποι στο εξωτερικό. Μπορείτε κι εσείς. Okay. Οπότε αύριο θα ξεκινήσουμε το πρώτο live training. Θα είναι στην ουσία ένας κατατοπισμός. Τι να κάνετε άμεσα. Μια καθοδήγηση επιπλέον από μένα στα ελληνικά που το έχω κάνει ήδη πράξη. Να σας πω με τα δικά μου παραδείγματα και τη δικιά μου εμπειρία μέχρι στιγμής που έχω καταφέρει πράγματα σοβαρά στο eBay και έχω προχωρήσει. Πώς και να ξεκινήσετε άμεσα να βγάλετε πρώτα σας χρήματα. Πριν σας έδειξα πώς μέσα σε 10 λεπτά 5 σας έβγαλα περίπου 50-100 δολάρια κέρδος. Okay. Πώς το προτελούμε και να το κάνετε άμεσα πιο γρήγορα από τους άλλους, ίσως. Okay. Αυτό το δούμε μαζί την Τρίτη. Λοιπόν, αν το βλέπετε αυτό μαγνητοσκοπημένο, προφανώς δεν θα είναι Τρίτη 28 Πρώτου, θα είναι μια επόμενη Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Okay. Κάτω στο link θα έχει το link με το προσωπικό στο βίντεο που βλέπετε. Επικοινωνήστε μαζί μου, να σας πω πότε είναι επόμενο live training. Οπότε, με το που ολοκληρώσετε την εγγραφή σας, άμεσα μπαίνετε στο Facebook το group μας, θα ειδοποιήσετε τον άνθρωπο που σας ζήτησε να με ενοχλήσει, κάντε μου ένα friend request, okay, και εμένα, και θα σας προσθέσω στο αποκλειστικό group μας, DS Domination Greece. Okay. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω σήμερα, οπότε θα για τώρα για 5 λεπτά μόλις. Η ώρα είναι εδώ 8 και 20 και πρέπει να είναι 10 και 20 ώρα Ελλάδος. Λοιπόν, πιστεύω ήμουν πολύ αναλυτικός. Θέλω να μου πείτε ό,τι απορίες έχετε για περίπου 5 λεπτά το πολύ, maximum. Και ξέρω είναι Δευτέρα, ίσως είναι η Δευτέρα που για πολλούς μας άλλαξε ζωή. Λοιπόν, μου λέει εδώ πέρα ο Γιάννης, Γιάννη, μέχρι τι ποσό μπορείς να αποστάρεις για αρχή? Το eBay, Γιάννη, εμένα στην αρχή μου έδωσε, στην Αμερική που ξεκίνησα να πάω το πρώτο μου listing, μου έδωσε $500 και μέχρι 10 αντικείμενα. Με το που κάνετε στην πρώτη σου μια-δυο πωλήσεις, okay, αυτομάτως επικοινωνείς με το eBay και σου δίνει παραπάνω όρια. Δηλαδή, τι κάνεις, πας εδώ πέρα στο DS Domination που δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, θα έχω καλυμμένους όλα εδώ πέρα, όχι εγώ ο Ρότζερ προσωπικά. Λοιπόν, πας στο module νομίζω 11 με 15, έχει ολόκληρο βίντεο, να κάνω πάλι login. Start here. 11-15. Εδώ πέρα πρέπει να θυμάμαι καλά. Τα έχω δει τουλάχιστον 10 φορές 15. Να το. Lifting module 14. Βίντεο 14. 5 λεπτάκια. Τι λες στο eBay, που παίρνεις, τι παίρνεις και τι λες. Το αποτέλεσμα με ένα προσωπικό. Αν πάω στο eBay μου τώρα που βρίσκομαι εδώ πέρα. Βασίλειος, my eBay, selling.
Προσωπικά αυτή τη στιγμή τα όρια του eBay είναι μηνιαία. Από ένα σημείο και μετά πρακτικά δεν υπάρχουν όρια, να ξέρετε. Okay. Όταν είσαι power seller και μετά, πρακτικά τα όρια σου είναι όσα μπορείς εσύ να διαχειριστείς. Λοιπόν, μέχρι στιγμής εγώ τον μήνα μπορώ να ανεβάζω 250 αντικείμενα προς πώληση μέχρι 12.000 British Pound, δηλαδή μέχρι περίπου 20.000 πώς είναι αυτό, 20.000 δολάρια, νομίζω κάπου εκεί, κάθε μήνα. Αυτό φυσικά, έτσι κάθε μήνα τα ανανεώνεις. Οπότε τώρα που θα πάει 1η Φλεβάρι, 24 που βλέπετε το μήνα, 1η Φλεβάρι θα πάρω τηλέφωνο, γιατί όπως βλέπετε έχω ένα μικρό περιθώριο. Ήδη έχω πουλήσει 21 αντικείμενα αυτόν τον μήνα, το Γενάρη, okay, μέχρι τις 27, δηλαδή σχεδόν ένα κάθε μέρα πουλάω. Κάποιες φορές πουλάω 3 πανωτά, κάποιες φορές δεν πουλάω κανένα εγώ, αλλά πουλάνε καλά. Πουλάει η Κατερίνα στον άλλο λογαριασμό της, οπότε αθρηστικά έχουμε σαν να έχουμε δύο επιχειρήσεις. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, οπότε στο απάντησα και αυτό. Για να δω άλλη απορία. Κάτι μου γράφει στο Facebook. Εδώ πέρα. Ναι, με ρωτάει κάποια αν μπορώ να ανοίξω το δεύτερο λογαριασμό. Η απάντηση είναι όχι ακόμα και όχι στο δικό σας όνομα. Δηλαδή, όπως λέει και ο Ρότζερ, μέσα υπάρχει το βίντεο ακριβώς μετά από αυτό που είπα στον Γιάννη, που λέει πώς να έχεις πολλαπλούς λογαριασμούς στο eBay. Μπορείς κάθε μήνα, κάθε 30 μέρες, να ανοίγεις έναν δεύτερο λογαριασμό, μέχρι 9 σύνολο, γιατί είναι 9 οι κατηγορίες του eBay, έναν λογαριασμό με το ίδιο PayPal, δηλαδή με σένα σαν ιδιοκτήτη, ας το πούμε, του eBay λογαριασμού, με τα ίδια στοιχεία τα πάντα, απλά αλλάζει το όνομα, username και password, αλλά αποστάρει σε διαφορετική κατηγορία. Δηλαδή, μία home and garden, στην άλλη να έχει, για παράδειγμα, sporting goods. Ή στην άλλη να έχει, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, beauty and health, ξέρω εγώ. Οκ. Αλλά δεν ξέρω, δεν νομίζω να είναι κάτι το οποίο αξίζει, παιδιά. Δηλαδή, καλύτερα να έχει ένα λογαριασμό όπως εγώ που ποστάρω σε όλες τις κατηγορίες. Αν κάνετε υπομονή και τα κάνετε σωστά, μετά δεν έχετε κανένα απολύτως περιορισμό σε καμία κατηγορία, τίποτα. Αυτό όμως που μπορείτε να κάνετε είναι αυτό που κάνω εγώ με την Κατερίνα και κάνανε και κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Δηλαδή, άνοιξε ένα λογαριασμό σε εμένα, με τα δικά μου στοιχεία, Βασίλης Παπαχαραλάμπους κτλ. PayPal δικό μου, διεύθυνση δικιά μου, στο ίδιο σπίτι μένουμε, τηλέφωνα δικά μου. Και άνοιξε και η γυναίκα μου Κατερίνα. Με δικό της PayPal, δικά της τραπεζικά στοιχεία, δικά της τηλέφωνα, αλλά δικά της. Όποτε αν είστε ζευγάρια δύο, δουλεύετε μαζί. Κανένα πρόβλημα, δουλεύετε όπως θέλετε. Okay. Λοιπόν, οπότε το έλυσα και αυτό. Ή αδερφός με αδερφό κτλ. Okay. Τι άλλη απορία. Okay, για να δω και στη σελίδα μας εδώ πέρα. Λοιπόν, με ρωτάει εδώ πέρα ο Κωνσταντίνος, αν αποχωρήσουμε, πού θα βρούμε το βίντεο να το δούμε πάλι. Αν είσαι αποχωρήσει, Κωνσταντίνε, το απάντησα νομίζω, θα μείνει στο κανάλι μου στο YouTube. Αν είσαι στη λίστα μου στο email, θα το πάρεις από email από μένα από αύριο. Αν είσαι σε άλλον άνθρωπο και έχεις επικοινωνήσει, θα το πάρει κάποιος από μένα, οπότε θα το πάρεις και σε λίγο αργοπορημένα. Θα το πάρεις όμως, θα το δεις. Μην αγχώνεσαι. Λοιπόν, έχουμε 2 λεπτάκια ακόμα. Άλλη απορία, αν σας κάλυψα. Κάποιος που λέει εδώ πέρα, τώρα δεν βλέπω ποιος είναι, κάποιος στην οικογένειά μου λέει, κάτι είπε, θα πουλήσει την πεθερά του στο Amazon, πέσω στη μαμά. Για μένα, όχι, την πεθερά μου την αγαπάω, το λέω και δημόσια εδώ πέρα, δεν θα την πουλήσω στο Amazon, λοιπόν, ή αν θα την πουλήσω θα είναι για πολλά εκατομμύρια, λοιπόν, τουλάχιστον 100 εκατομμύρια. Τι άλλο, εδώ friend request, λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας κάλυψα. Παιδιά, έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε. Το σύστημα είναι πάρα πολύ απλό. Οπότε αυτό που θέλω τώρα που τελείωσε το σύστημα, και πάλι αυτή η ενημέρωση, είναι να επιστρέψω στις 2 παραπάνω ερωτήσεις μου. Και να μου απαντήσετε με βεβαιότητα στον εαυτό σας τώρα όμως. Αυτό που σας είπα σήμερα, είναι λογικά? Είναι κάτι που μπορείτε να το κάνετε? Αυτό εσείς το ξέρετε. Εγώ προσωπικά είμαι εδώ, με τη Ριάγα, με την Κατερίνα, με την ομάδα μας, το DS Domination Greece. Εγώ σας περιμένω όλους. Θα χαρώ να γεμίσει εδώ πέρα όλος ο τοίχος μας, της ομάδας μας, με καινούριους συνεργάτες. Ήδη εδώ πέρα κάθε απαραίτητα 1-2 μέρες έχουμε και καινούριους. Welcome. Λοιπόν, ήδη είμαστε 23 άτομα τη στιγμή που μαγνητοσκοπείτε αυτό το βίντεο. Είμαστε στην αρχή, τις πρώτες ημέρες. Λοιπόν, παιδιά, δεν έχω πω κάτι άλλο. Καλή συνέχεια σε όλους. Το 2014 να είναι η χρονιά μας. Καλή επιτυχία και θα χαρώ να τα πούμε σε όλους, έτσι όπως μου αρέσει να λέω, στις παραλίες του κόσμου. The beaches of the world. Λοιπόν, καλή συνέχεια, φιλιά πολλά, God bless και μια καλύτερη Ελλάδα. Τα λέμε.